Είμαι ο Μιχάλης ο Καλομύρης. Μαζί μου είναι τα μέλη του Δέλτα Σίγμα, του συλλόγου μας. Είναι ο κύριος Χανιωτάκης. Είναι ο κύριος Αλέπης Σοφοκλής. Η κυρία Καραπατάκη Δανάη. Ο κύριος Χάρης Φίκας. Και η κυρία Στάικου, η Αλέκα. Θα ήθελα να πω το εξής. Ο σύλλογος μας δεν έχει κάποια εξουσία, δεν έχει κάποια οικονομική επιδότηση, δεν έχει κάποιο είδους άλλη σχέση, κάποια κομματική σχέση. Λειτουργεί πάντα όλο αυτόν τον καιρό επικουρικά και προσπαθώντας να αναδείξει θέματα και για το σύνολο του κόσμου και για την κοινωνία του δάσους, αλλά και ευρύτερα του Χαϊδαρίου. Ο σκοπός μας πάντα είναι να λειτουργούμε επικουρικά και χωρίς καμία πρόθεση να είμαστε απέναντι με την τοπική κοινωνία. Κυρίως πρόθεσή μας είναι να αναδεικνύουμε προκειμένου τα πράγματα να διορθώνονται, να εξοραίζονται και να γίνονται καλύτερα. Θα καλέσουμε, έχουμε κάνει πάρα πολλές δράσεις. Δεν ξέρουμε πόσοι μπορείτε να είστε κοντά μας σήμερα είτε μελλοντικά. Θα καλέσουμε στο βήμα τους υποψήφιους δημάρχους. Η διαδικασία, θα σας πω λίγα λόγια για τη διαδικασία. Προκύψαν αρκετά ερωτήματα μέχρι σήμερα από φίλους, από το Facebook, από διάφορους φορείς. Στην προσπάθειά μας να επικοινωνήσουμε όσο μπορούμε περισσότερα και τα πιο κέρια θέματα, κάναμε μια διαλογή. Κάποιοι από τους υποψηφίους μας επισκέφθηκαν κιόλας κατά τη διάρκεια αυτή την προεκλογική, αλλά και παλιότερα, προκειμένου να τους έχουμε επικοινωνήσει θέματα εμείς που λαμβάνουμε και να είναι εις γνώση τους. Έτσι λοιπόν, πολλές φορές, είτε προφορικά, είτε διαζώσεις, είτε με ηλεκτρονική αλληλογραφία, έχουμε προσπαθήσει λοιπόν να τους πούμε και αρκετά από αυτά τα θέματα που προκύπτουν. Κάποια λοιπόν από αυτά που προέκυψαν ήταν αρκετά μεγάλα, τα οποία ειδικά τον τελευταίο καιρό μας επισκέφτηκαν και στα γραφεία του Συλλόγου. Επίσης, ο Σύλλογος είναι ανοιχτός για όλους και δεν είναι κλειστός. Θέλω να το ξέρετε όλοι. Τα θέματα που τίθονται είναι συνέχεια από εσάς και μόνο. Λαμβάνουμε αυτά σαν πληροφορία και τελικά προσπαθούμε να τα επικοινωνήσουμε προκειμένου να λυθούν. Δεν έχουμε εμείς τον τρόπο να τα λύσουμε. Δεν είμαστε εμείς αρχή, ούτε υποκαθιστούμε το Δήμο και την αρχή που υπάρχει, τη θεσμοθετημένη. Αρκετά από τα θέματα που είχαμε κατά νου και μας είχαν προκύψει και τα έχουμε επικοινωνήσει, που εκτός από αυτά θα εστιάσουμε και σε κάποια πολύ συγκεκριμένα. Είναι το LNG, είναι το δικό δίκτυο, είναι το μετρό, είναι τα πεζοδρόμια, είναι οι παιδικές χαρές, είναι ο παιδικός σταθμός, είναι μονοδρομήσεις, είναι σταθμοί μέτρησης, είναι ανάπλαση πλατιών, είναι αντιπλημμυρικά έργα, αστυνόμευση της περιοχής μας, η λεγόμενη υπογειοποίηση στη Λεωφόρο Αθηνών, το πάρκο Θεαθήνε και η προβλήτα 4. Αρκετά λοιπόν από αυτά τα θέματα είναι που έχουν έρθει στο σύλλογό μας, που μας προέκυψαν κατά τη διάρκεια αυτής της διαδικασίας, προκειμένου να τεθούν ευρύτερα σε συζήτηση. Κάναμε λοιπόν ένα διαχωρισμό και επιλέξαμε 6 από τα θέματα και 6 από αυτές τις ερωτήσεις.
Η διαδικασία θα είναι κοινές οι ερωτήσεις. Θα έχουν 3 λεπτά οι υποψήφοι να απαντήσουν. Θα υπάρχει ένα rotation στο χρόνο που θα απαντάει ο κάθε υποψήφιος, δηλαδή δεν θα απαντάει πάντα ο ίδιος πρώτη φορά. Και αντίστοιχα στο τέλος θα έχει 4 λεπτά ο κάθε υποψήφιος να πει αυτός ακριβώς ό,τι ο ίδιος θέλει, κλείνοντας αυτή τη διαδικασία. Εμείς θέλουμε να σας ευχαριστήσουμε που είστε εδώ σήμερα παρόντες, από κάθε παράταξη, από τον απλό κόσμο, γιατί για εμάς το σημαντικότερο είναι να μάθουμε να επικοινωνούμε και τα θέματα να λύνονται μπροστά μας με ανοιχτές διαδικασίες και ο κάθε ένας να μπορεί να δεσμευτεί και να μας δώσει τις απαντήσεις που εμείς μπορούμε να ζητήσουμε και να θέλουμε. Ευχαριστούμε πολύ. Να έρθουν οι υποψήφοι για να προχωρήσουμε στη διαδικασία. Μας είναι ο κύριος Βαγγέλης Δινιακός από την παράταξη Χαϊδάρη Ξανά, ο κύριος Μιχάλης Ελέκος από τη Λαϊκή Συσπήρωση Χαϊδαρίου, ο κύριος Άκης Πανόπουλος από την Ώρα Χαϊδάρη, υποψήφοι, έτσι. Ο κύριος Βασίλης Τσίτσος από τους Πολίτες σε Δράση και ο κύριος Αποστόλης Θεοφίλης από το Χαϊδάρι Ψηλά. Λοιπόν, έχουμε διαπιστώσει, η σειρά θα είναι όπως κάθονται αυτή τη στιγμή, θα υπάρχει ένα rotation, δηλαδή ο πρώτος θα είναι αυτή τη στιγμή ο κ. Πανόπουλος και θα ακολουθούν με την ίδια σειρά. Το ίδιο είχε ακολουθηθεί και στην προηγούμενη διαδικασία. Ωραία. Ναι, ξεκινά. Όχι, κάθε φορά, κάθε φορά η ερώτηση θα αλλάζει ο πρώτος. Οπότε το λέω με την έννοια, εντάξει, είστε σύμφωνοι? Σε άλλους δήμους έχουμε διαπιστώσει ότι υπάρχουν θεματικές παιδικές χαρές. Πώς σκοπεύετε να αντιμετωπίσετε αυτή την έλλειψη στο δάσος Χαϊδαρίου και σε τι βάθος χρόνου πιστεύετε ότι θα την έχετε αποκαταστήσει? Ο κύριος Πανόπουλος. Λοιπόν, καλημέρα και από μένα, ναι. Καλημέρα και από μένα, ναι. Επειδή είμαι και ο πρώτος, έτσι να ευχηθώ σε όλους καλό μήνα. Είναι η τελευταία εβδομάδα των δημοτικών εκλογών και όντως ήδη έχουμε ξεκινήσει γοργούς ρυθμούς όλοι μας. Μπαίνω αμέσως στο ερώτημα το οποίο υπέβαλε ο πρόεδρος εδώ του Συλλόγου. Μιλάμε λοιπόν για τις παιδικές χαρές. Οι παιδικές χαρές είναι το ζωντανό σημείο το οποίο πρέπει να υπάρχει σε κάθε πόλη και ιδιαίτερα στην πόλη μας, έτσι όπως είναι, γιατί δημιουργεί μια ζωντάνια, μια δυναμικότητα για τα παιδιά μας, για τη νέα γενιά. Και τα παιδιά μας είναι το σημαντικότερο απ' όλα σε μια πόλη. Το ζωντανό κομμάτι το οποίο πρέπει να φροντίζουμε, και ιδιαίτερα οι παιδικές χαρές δημιουργούν τις προϋποθέσεις εκείνες οι οποίες απεξαρτούμε όλα τα παιδιά μας από αυτά εδώ. Όλοι οι γονείς τι λέμε? Να φύγουν μακριά από τα τάμπλετ και τα κινητά. Άρα επομένως οι χώροι αυτοί πρέπει να υπάρχουν και να υπάρχουν σωστά. Θα σας πω μια εμπειρία μου πολύ σύντομα, γιατί ήδη έχουν ανακατασκευαστεί και έχουν φτιαχτεί παιδικές χαρές στην πόλη του Χαϊδαρίου. Πριν από 6-7 μήνες, όταν ένα φιλικό μου ζευγάρι είχε έρθει στο σπίτι, η μικρή έτσι Χριστινούλα γυρίζει και μου κάνει: «Κύριε Άρη, να ρωτήσω κάτι». Γιατί πρέπει να ακούμε όλο τον κόσμο, από τις μικρές ηλικίες μέχρι τους πιο μεγάλους. «Κύριε Άρη, να ρωτήσω κάτι, θα γίνετε δήμαρχος?» Γυρίζω εκείνη την ώρα και της λέω: «Αγάπη μου, έτσι και έτσι, αν τυχόν οι χαϊδαριώτες, οι φίλοι μας, οι πολίτες με εκλέξουνε, ναι, όντως θα γίνω δήμαρχος». «Γιατί όμως με ρωτάς αυτό?» «Γιατί, κύριε Άρη, εμείς είναι παιδάκι που πηγαίνει στην τρίτη δημοτικού.
γιατί εμείς δεν έχουμε παιδικές χαρές να παίξουμε. Μα τι λες, αγάπη μου, της λέω, είναι δυνατόν να μην έχεις παιδικές χαρές, αφού φτιαχτήκανε τόσες σε όλο το Χαϊδάρι? Ναι, μου λέει, κύριε Άρη, αλλά είναι για μπεμπέ, είναι για πολύ μικρά παιδιά. Πράγματι το διαπίστωσα και εγώ. Και όχι μόνο αυτό, ακόμα και η τσουλήθρα που εμείς είχαμε μάθει τόσα χρόνια και παίζαμε σε αυτούς τους χώρους. Οι τσουλήθρες είναι μια λαμαρίνα που όταν η θερμοκρασία ανέβει, τη βλέπουμε εδώ στην πλατεία Ελευθερίας, στην πλατεία Λαού και γενικότερα κάτω και στο κεντρικό Χαϊδάρι, που είναι αποτρεπτικά για τα παιδιά. Ξεκάθαρη τοποθέτηση. Θεωρώ ότι οι παιδικές χαρές πρέπει να υπάρχουν. Θα δημιουργήσουμε και θα ανακατασκευάσουμε τυχόν προβλήματα τα οποία έχουν υπάρξει, γιατί όπως σας είπα και στην αρχή, οι παιδικές χαρές είναι ένας χώρος που συγκεντρώνει τη ζωντάνια, τη νιώτη, τη δυναμικότητα της πόλης. Ευχαριστώ. Να δώσω συγχαρητήρια στο Σύλλογο του Δάσους που για μια ακόμη φορά πριν από τις εκλογές, τις δημοτικές εκλογές, διοργανώνει αυτό το debate. Βέβαια, εμείς θα θέλαμε να είναι πιο ζωντανός ο διάλογος και θέλαμε στη διάρκεια της τετραετίας να γίνεται το αυτονόητο. Διάλογος της Δημοτικής Αρχής των Παρατάξεων και των Δημοτών που θα έχουν λόγο, θα βάζουν ερωτήματα, θα λένε τις θέσεις τους, ούτως ώστε όλοι να παίρνουν μέρος σε αυτό το διάλογο και όχι να έχουμε μονολόγους μόνο από αυτό το βήμα. Τώρα για το ερώτημα. Όταν αναλάβαμε τη Δημοτική Αρχή το 2014, είχε προηγηθεί το ατύχημα στην Γλυφάδα και δεν υπήρχε καμία παιδική χαρά στο Δήμο μας που να είναι πιστοποιημένη. Είχαμε να αντιμετωπίσουμε λοιπόν τεράστια προβλήματα, με πολύ μεγάλο αγώνα και με τις δυσκολίες που υπήρχαν τότε καταφέραμε και πιστοποιήσαμε στην αρχή κάποιες παιδικές χαρές και στη συνέχεια προγραμματίσαμε, κάναμε τις μελέτες και τη χρηματοδότηση, πήραμε χρηματοδότηση μέσω της περιφέρειας και του Φιλόδημου για 22 παιδικές χαρές, 780.000 στην αρχή και για 6 παιδικές χαρές ακόμα, 220.000 από το Φιλόδημο και παραδώσαμε στη διοίκηση του κυρίου Τηλιακού έτοιμες 28 παιδικές χαρές. Αυτό δηλαδή που βλέπετε σήμερα είναι αποτέλεσμα της δικής μας δουλειάς. Είχαν προηγηθεί βέβαια και όλες οι ενέργειες και παρέλαβε η Δημοτική Αρχή αυτές τις παιδικές χαρές. Βέβαια το ερώτημα που μπαίνει είναι και για κάποιες παιδικές χαρές οι οποίες θα είναι θεματικές. Και αυτό είναι πολύ σωστό, πρέπει να γίνουν, είναι το επόμενο βήμα αυτό, αφού λύσαμε κάποια προβλήματα με τις υπάρχουσες παιδικές χαρές, να γίνουν και θεματικές, να βελτιωθούν με νέα όργανα αυτές που υπάρχουν σήμερα. Η παιδική χαρά, ξέρετε, λειτουργεί και σαν ένας τόπος συνάντησης σε κάθε γειτονιά. Εγώ σαν παππούς βλέπω τη λαχτάρα των δύο εγγονών που έχω. Έχω δύο κοριτσάκια μικρά, τα οποία μετά το σχολείο θέλουν πάντα και μου λέγανε παιδική χαρά. Δηλαδή είναι σε μια πόλη που δεν δίνει άλλη δυνατότητα στα παιδιά να έχουν ένα χώρο, έναν ελεύθερο χώρο στη γειτονιά τους, όπως όταν ήμασταν μικροί εμείς που παίζαμε, βγαίναμε έξω, υπήρχε αυτή η κοινωνικοποίηση των παιδιών. Σήμερα αυτό που μπορεί να γίνει είναι μόνο μέσω των παιδικών χαρών και κάποιων δραστηριοτήτων στον πολιτισμό και στον αθλητισμό, που και σε αυτά είχαμε δώσει πολύ μεγάλη σημασία και είχαμε αναπτύξει όλη αυτή τη δράση και στον πολιτισμό και στον αθλητισμό. Συμφωνούμε λοιπόν απόλυτα, αναγκαιότητα σήμερα να γίνουν και θεματικές παιδικές χαρές. Το ζητάει η πόλη μας, το ζητάνε τα παιδάκια. Τελειώνω, ωραία. Και είμαστε υποχρεωμένοι πραγματικά να σκύψουμε και να υλοποιήσουμε αυτή την πρόταση. Να σας πω και εγώ από την πλευρά μου μια καλημέρα. Να ευχαριστήσουμε το Σύλλογο για τη δυνατότητα που δίνει για δεύτερη συνεχόμενη φορά μετά το 2019 να εκθέσουν τρίτη φορά, έκανα και εγώ κάποιο λάθος. Τρίτη φορά έπρεπε εδώ πέρα να βρεθούμε να πούμε τις απόψεις μας. Συγχαρητήρια. Εμείς, για να ξέρεις Πρόεδρε και να ξέρει και ο Εξαιρεστικός Σύλλογος, ήμασταν η παράταξη εκείνη που ζήτησε ζωντανή μετάδοση των Δημοτικών Συμβουλίων. Είμαστε εμείς που απευθύναμε και το 2019 και απευθύνω και εδώ ενώπιον όλων δημόσια ένα debate το οποίο θα συντονίζεται από 3 χαϊδαριώτες δημοσιογράφους. Ας τους βρούμε. Ας πάμε την τελευταία εβδομάδα να πούμε τις θέσεις μας, τα προγράμματά μας και να καταλέξει ο Χαϊδαριώτης να ψηφίσει τον καλύτερο δήμαρχο, τον πραγματικά ανεξάρτητο δήμαρχο, ο οποίος μπορεί να οδηγήσει την πόλη σε ένα αύριο ελπιδοφόρο. Πάμε τώρα στην απάντηση για την ερώτησή σας.
Οι δύο προηγούμενες απαντήσεις των συναδέλφων, η μία έγινε για την πολιτική απόγνωση του κυρίου Πανόπουλου, ο οποίος απευθύνεται πλέον σε παιδιά και προσπαθεί να πάρει την υποστήριξη, και στο κομματικό αδιέξοδο του κυρίου Σελέκου. Και λέμε γιατί. Οι παιδικές χαρές αυτή τη στιγμή της πόλης πράγματι ανακατασκευάστηκαν με τη διοίκηση του κυρίου Σελέκου, αλλά έχουν όργανα, μελετήθηκαν και σχεδιάστηκαν επί Σελέκου, έχουν όργανα μέχρι 3 ετών. Αποτέλεσμα, πολλοί από εσάς που είστε γονείς να πηγαίνετε στις παιδικές χαρές και να μην μπορείτε να απολαύσετε με τα παιδιά σας κάποια παιδική δραστηριότητα. Τελείωσε η θητεία του κύριου Σελέκου και πάμε στον κύριο Ντινιακό. Ο κύριος Ντινιακός ολοκλήρωσε τη λειψή μελέτη της διοίκησης Σελέκου. Τι έκανε? Δεν μπόρεσε να τροποποιήσει τη μελέτη και φτάσαμε σήμερα να έχουμε όργανα παιδικές χαρές για παιδιά μέχρι 3 ετών. Τι μας δείχνει αυτό? Μας δείχνει ένα δίπολο ανικανότητας και αναποτελεσματικότητας. Αυτό μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Πώς? Πρώτον, σχεδιάζουμε εκ νέου τις παιδικές χαρές για παιδιά μεγαλύτερης ηλικίας. Δεύτερον, όπως είπα και χθες, κάνουμε το εξής απλό και βασικό. Αρχίζουμε για πρώτη φορά και καθαρίζουμε τις υφιστάμενες παιδικές χαρές για να αποφεύγουν τα παιδιά παιδικές ιώσεις περιττές και να αναπτύσσονται οι δράσεις τους με φυσιολογικότητα. Άρα, επεκτείνουμε τα όργανα για παιδιά μεγαλύτερης ηλικίας 3 ετών. Ερχόμαστε για πρώτη φορά και κάνουμε συστηματικούς βιολογικούς καθαρισμούς για να απολαμβάνουν οι γονείς με τα παιδιά τους μια ασφαλή δραστηριότητα. Τρίτον, οι θεματικές ενότητες που ακούστηκε, αυτή τη στιγμή είμαστε πολύ πίσω. Πρέπει να πάμε σε κάθε γειτονιά να έχουμε παιδικές χαρές, γιατί αυτή τη στιγμή σε πολλές γειτονιές του Χαϊδαρίου, στην Αφαία και σε άλλες γειτονιές, στην Κάτω, δεν υπάρχουν παιδικές χαρές και παιδικοί τόποι. Θα σας πω αυτό και θα κλείσω. Στο τελευταίο διπορικό που είχαμε στην Κάτω Αφαία, τα παιδιά παίζανε σε ένα χώρο ο οποίος θυμίζει χωράφι και μάλιστα είναι επιμελημένο χωράφι εξαιτίας του συλλόγου και της δράσης που κάνει. Παίζουν τα παιδιά λες και βρίσκονται σε μια επαρχιακή πόλη εκτός Αθηνών. Αυτή την εικόνα, το Χαϊδάρι ψηλά και εγώ, θα την αλλάξουμε. Να είστε καλά, ευχαριστώ. Καλημέρα. Ευχαριστώ πολύ για την πρόσκληση. Συγχαρητήρια στο Σύλλογο για την πρωτοβουλία. Το Σύλλογο που, όπως το είπαν και τα μέλη της διοίκησης, δεν τον επισκεφτήκαμε μόνο τώρα προεκλογικά. Έχουμε κάνει συναντήσεις και ενημερώσεις σε όλη τη διάρκεια της θητείας μας. Να ξεκινήσω με το πιο απλό, γιατί είναι εδώ ο γιος μου, ο οποίος είναι 4,5 ετών, Αποστόλη, και πηγαίνει στις παιδικές χαρές. Άρα νομίζω ότι, και βλέπω και μεγαλύτερα παιδιά, οι παιδικές χαρές που έχουμε εξυπηρετούν και μεγαλύτερα παιδιά από 3 ετών. 2. Τα έχουμε πει στο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά είναι η ευκαιρία, επειδή πολλοί δεν έρχεσαι στο Δημοτικό Συμβούλιο ή δεν είχαμε αυτή την επικοινωνία λόγω του κορονοϊού, να ενημερωθείτε για κάποια πράγματα. Οι παιδικές χαρές ήταν στον αέρα. Είναι έργο της δικής μας διοίκησης. Δεν είχαν συμβασιοποιηθεί οι παιδικές χαρές. Υπήρχε ο κίνδυνος της απέταξης. Εμείς τρέξαμε όλο το διαγωνισμό και προχωρήσαμε και υλοποιήσαμε τις συγκεκριμένες παιδικές χαρές. Υπήρχε η συγκεκριμένη μελέτη που ήταν όντως για μικρότερα παιδιά. Για του λόγου του αληθές, πριν τελειώσει η θητεία του κυρίου Σελέκου, 4 ανώριμα έργα που είχαν ενταχθεί στη διοίκηση του κυρίου Σελέκου από την περιφέρεια, επειδή δεν οριμάσαν οι μελέτες, η διοίκηση Σελέκου δεν τα ορίμασε, απετάχθηκαν. Αυτός ο κίνδυνος, 2 από αυτά είναι το καπί στα κουνέλια και τα μπαλόνια του μπάσκετ. Αυτός ο κίνδυνος, αν δεν υπάρχει σύμβαση, να έχουν πέσει υπογραφές που λέμε, δεν μπορούν να προχωρήσουν τα έργα. Οι παιδικές χαρές αυτές προχωρήσανε από τη δική μας διοίκηση, με πολλές δυσκολίες και με μεγάλη επιτυχία. Να μιλήσουμε συγκεκριμένα για τις θεματικές τώρα. Ναι, πράγματι. Υπάρχει συγκεκριμένη, υποβάλαμε, αναφέρεται και στο πρόγραμμά μας, την πρόταση του Πράσινου Ταμείου συγκεκριμένα για ενίσχυση με όργανα των υφιστάμενων παιδικών χαρών. Και τα όργανα τα οποία θα μπουν, μεταξύ των οποίων και στις παιδικές χαρές του δάσους, θα έχουν θεματικό χαρακτήρα. Θα είναι μεγάλα όργανα με ένα καράβι, τέτοια αντίστοιχα όπως υπήρχαν και παλιότερα. Να πω κάτι άλλο. Σύντομα, αν περάσετε θα το δείτε, στην περιοχή της Ανάπλασης, στην παλιά Νουνού, έχουν μπει
οι υποδοχές για να ξεκινήσει και η συγκεκριμένη παιδική χαρά. Δυσκολευτήκαμε πολύ να την υλοποιήσουμε, όπως και ο κύριος Ελέκος, γιατί υπάρχει θέμα με το ιδιοκτησιακό εκεί. Δεν μπορούσαμε να αγγίξουμε. Η συγκεκριμένη παιδική χαρά γίνεται με μεγάλη προσπάθεια και από χορηγίες, όπως έγινε και το μπάσκετ δίπλα. Είναι τυπικός ο λόγος για τον οποίο δεν υλοποιήθηκε όλο αυτό το διάστημα μια παιδική χαρά που θα μπορούσε μόνο με χρηματοδότηση τέτοιου είδους να γίνει. Και κάτι τελευταίο. Το μεγάλο όραμά μας, τα 66 στρέμματα, τα 40 δηλαδή, στο οποίο πάνω από 20 φορές πήγα στο Υπουργείο Εθνικής Άμυνας. Η προμελέτη περιλαμβάνει αυτό ακριβώς, και θεματική παιδική χαρά. Στο διάστημα που όταν ανέλαβα αυτό το έργο, ο φάκελος για τα 66 στρέμματα, το έχουμε συζητήσει με τον κύριο Σελέκο, είχε μείνει στο 11. Έχω ανταλλάξει πολλά έγγραφα με τους υπουργούς. Ο κύριος Σελέκος παραδέχθηκε ότι είχε κάνει προφορικές συζητήσεις, οι οποίες βέβαια δεν ολοκληρώθηκαν, δεν υπήρχε κανένα αποτέλεσμα. Εμείς έχουμε προμελέτη για θεματική παιδική χαρά και όποιος θέλει μπορεί να έρθει να τη δει. Συγγνώμη, κάνω μια παρένθεση. Για λόγους ισότητας των υποψηφίων, παρακαλούμε να είναι λίγο συνεπείς στους χρόνους. Αλλιώς θα υπάρχει μια μεροληψία από κάποιον σε κάποιον άλλο. Όχι για κανέναν άλλο λόγο. Προφανώς όλοι θέλετε να ενημερωθείτε και αυτός είναι ο σκοπός. Ευχαριστώ. Καλημέρα και από μένα. Λοιπόν, θέλω να συγχαρώ και να ευχαριστήσω το Σύλλογο του Δάσους για την πρόσκληση. Βεβαίως θα προτιμούσα και εγώ μια πιο ανοιχτή διαδικασία. Λοιπόν, το μόνο που θα ήθελα να απευθύνω και προς τον κόσμο που είναι εδώ ήρθαμε να ζητήσουμε να αναπτύξουμε τις απόψεις μας και όχι να χειροκροτούμε και να έχουμε κοινό. Γι' αυτό θα παρακαλούσα και τα μέλη της παράταξής μου. Δεν υπάρχει λόγος ούτε να χειροκροτούμε. Λοιπόν, δεν θέλουμε κλακαδόρους, απλά να ενημερώσουμε τον κόσμο. Λοιπόν, αυτή η ερώτηση ανοίγει το θέμα γενικά των κοινόχρηστων χώρων. Είμαστε εδώ σε μια πλατεία η οποία νομίζω όλοι συμφωνούμε ότι είναι απαράδεκτη, τόσο στο σχεδιασμό της όσο και στην υλοποίησή της. Και για να πάμε στις παιδικές χαρές. Κύριε Δήμαρχε, τα παιδιά μου είναι 10 ετών, εδώ και χρόνια δεν πάνε σε παιδικές χαρές. Και άμα ρωτήσουμε όλα τα παιδιά τα οποία βρίσκονται εδώ, δεν πάνε σε παιδικές χαρές. Κύριε πρώην Δήμαρχε, δεν νομίζω ότι πρέπει να είμαστε περήφανοι για αυτό το σχεδιασμό παιδικών χαρών. Όπως και στους δύο άλλους συνυποψήφιους οι οποίοι ήταν σε προηγούμενες θητείες αντιδήμαρχοι. Δυστυχώς, οι παιδικές χαρές όπως και οι κοινόχρηστοι χώροι του Χαϊδαρίου πρέπει να ανασχεδιαστούν. Να δούμε μία-μία και θεματικά αλλά και με τη βελτίωση των οργάνων που υπάρχουν. Θέλουμε παιδικές χαρές που να παίζουν τα παιδιά κάθε ηλικίας, να είναι προσβάσιμες σε άτομα με αναπηρία, γιατί λίγες είναι προσβάσιμες. Και σίγουρα πρέπει εδώ στο δάσος να φτιαχτεί μια παιδική χαρά ειδική για άτομα με αναπηρία. Είναι βασική έλλειψη. Αντίστοιχο με τις παιδικές χαρές είναι γενικά όλοι οι κοινόχρηστοι χώροι οι οποίοι δεν είναι προσβάσιμες σε όλους. Αυτό θέλουμε εμείς, ένα Χαϊδάρι για όλους και θα το υλοποιήσουμε. Ευχαριστώ πολύ. Δεύτερη ερώτηση. Στο πρόσφατο παρελθόν, ο Σύλλογος μας συμμετείχε ενεργά σε δράσεις αποτροπής εγκατάστασης μονάδας ηλεκτροπαραγωγής με LNG στο Σκαραμαγκά και επιπλέον περιβαλλοντικής επιβάρυνσης της περιοχής και των κατοίκων. Ποια είναι η θέση σας για την αξιοποίηση αυτής της περιοχής και ποιο το πλάνο δράσης σας για πιθανή εγκατάσταση εκ νέου τέτοιας ή αντίστοιχης μονάδας? Ξεκινάμε από τον κύριο Σελέκο. Θα ήθελα προηγουμένως να πω ότι η αγωνία του κυρίου Ντινιακού να επιτεθεί στη λαϊκή συσπήρωση και σε μένα προσωπικά εκφράζει και την αγωνία του για το τι θα γίνει στις εκλογές. Δυστυχώς είπε πολλά ψέματα. Ήταν υπογεγραμμένη η σύμβαση μεταξύ εμένα και της κυρίας Δούρου που ήταν περιφερειάρχης για τις παιδικές χαρές. Υπήρχε υπογραφή στην προγραμματική σύμβαση. Δεύτερο, δεν μπορούν τα παιδάκια, γιατί πολλοί δεν ξέρετε, λένε κάποια πράγματα χωρίς να έχουν βάση. Δεν μπορεί το βρέφος, το παιδάκι των 2 και 2 χρόνων, να παίζει στον ίδιο χώρο με ένα 15χρονο παιδί. Γι' αυτό υπάρχουν αυστηρές προδιαγραφές για το πώς πρέπει να είναι οι παιδικές χαρές. Εμείς βάσει αυτών των προδιαγραφών πήγαμε, γι' αυτό και έχουμε όλες αυτές 28 παιδικές καινούργιες παιδικές χαρές στην πόλη μας. Τώρα για το πολύ σημαντικό θέμα του LNG. Πραγματικά είναι ένα πρόβλημα που πρέπει
να βάλει φωτιά στην πόλη ολόκληρη, δηλαδή να ενεργοποιήσει, να κινητοποιήσει όλη την πόλη. Εμείς αυτή την προσπάθεια κάναμε. Εδώ να πω ότι συγχαρητήρια στο Σύλλογο του Δάσους της Κάτω και Πάνω Αφέας και του Δαφνιού που πήραν την πρωτοβουλία και μπήκαν στη συνέχεια κι άλλοι σύλλογοι, Ένωση Γονέων, ο Σύλλογος Γυναικών, διάφοροι σύλλογοι της πόλης μας, και να ξεκινήσει ένας αγώνας και βέβαια να έχει συνέχεια και να έχει και τέτοια αποτελέσματα που να αποτρέψει την εγκατάσταση του LNG σε αυτό το χώρο, που κάτι που δυστυχώς η Δημοτική Αρχή δεν έκανε. Ενώ κάναμε επανειλημμένες ενέργειες, βάλαμε το ζήτημα στο Δημοτικό Συμβούλιο να πάρθουν μέτρα και να γίνουν κινητοποιήσεις τέτοιες που να αφουγκραστούν την αντίδραση του κόσμου και του Χαϊδαριού αλλά και της Δυτικής Αθήνας, με πάρα πολλές δραστηριότητες, κλείσιμο των δρόμων, κινητοποιήσεις στο χώρο που είναι να στεγαστεί το LNG. Δυστυχώς η Δημοτική Αρχή δεν ακολούθησε και δεν έκανε τίποτα από όλα αυτά, εκτός από μια συγκέντρωση που την προκάλεσαν οι 4 σύλλογοι. Εμείς λοιπόν, επειδή είναι πολύ επικίνδυνο το θέμα αυτό της εγκατάστασης, ξέρετε τι σημαίνει μια μικρή πυρηνική βόμβα στην πόλη μας. Είδατε ότι έγινε ένα ατύχημα με ένα βιτιοφόρο κοντά στην Κακιά Σκάλα και τι κινητοποίηση υπήρχε και αποκλείστηκε όλη η περιοχή. Σκεφτείτε λοιπόν μια εγκατάσταση στον αστικό ιστό, που πρέπει κανονικά αυτές οι εγκαταστάσεις να έχουν απόσταση 25 χιλιόμετρα από κατοικημένες περιοχές. Πάνε λοιπόν να κάνουν μια τέτοια εγκατάσταση για το κέρδος του κυρίου Προκοπίου και οποιοδήποτε κυρίου Προκοπίου, να κάνουν μια εγκατάσταση στον αστικό ιστό και να καταστραφεί ολόκληρη η πόλη μας. Ένα πιθανό βιομηχανικό ατύχημα σε αυτό το χώρο σημαίνει πραγματικά καταστροφή, σημαίνει θάνατο, σημαίνει κάτι για το οποίο δεν μπορεί να το συλλάβει ο ανθρώπινος νους αυτή τη στιγμή. Υπάρχουν παραδείγματα σε όλο τον κόσμο. Τελειώνω, είναι πολύ σημαντικό αυτό το θέμα. Εντάξει, τις συνέπειες, θα καταλάβει ο κόσμος τις συνέπειες. Λοιπόν, μου λένε ότι πρέπει να τελειώνω, δεν πειράζει. Πάντως, πρέπει να κινητοποιηθούμε και μέλημα της επόμενης Δημοτικής Αρχής θα είναι αυτό, να ενεργοποιήσουμε όλο τον κόσμο, να τον βγάλουμε στον δρόμο και να μην επιτρέψουμε να υπάρχει τέτοια κατάσταση στο Καραμαγκά. Λίγα μόνο λεπτά για να καταλάβουμε ακριβώς τι ζούμε στα Δημοτικά Συμβούλια. Τι είπε, ένα μικρό σχόλιο, Πρόεδρε, τι είπε ο πρώην Δήμαρχος ο κύριος Σελέκος. Υπογράψαμε την προγραμματική με την περιφέρεια. Άρα εμείς ήμασταν πολιτικά μεγαλόψυχοι όταν λέγαμε ότι είναι έργο Τζιίκη Σελέκου. Για την ακρίβεια δεν είναι έργο μόνο Τζιίκη Σελέκου, είναι και έργο της περιφέρειας εις τότε. Δεύτερον, πριν λαλήσει η Αλέκτορ 3, ο κύριος Δινιακός τι είπε? Θα κάνουμε προσπάθεια να επεκτείνουμε τα παιδικά όργανα και για άλλες ηλικίες μεγαλύτερες. Δικαιωθήκαμε μέσα σε 1 λεπτό. Άρα βλέπετε ένα στημένο κουκλοθέατρο. Ο ένας τα ρίχνει στον άλλον. Πάμε στο επόμενο ερώτημα. Αφού μας κάλεσε ο κύριος Σελέκος αγωνιστικές κινητοποιήσεις, εδώ, Πρόεδρε, επειδή είναι πολύ σοβαρό το ζήτημα, πρέπει να καταλάβουμε πώς φτάσαμε εδώ. Εδώ φτάσαμε γιατί μέσα σε μία νύχτα η προηγούμενη κυβέρνηση, δεν έχει ανάγκη να πω πια, όχι αυτή, ήρθε και κατέσε ένα hot spot στην περιοχή του Σκαραμαγκά. Το hot spot καλώς το δεχτήκαμε, γιατί είμαστε μια περιοχή, μια πόλη με ιδιαίτερες προσφυγικές παραδόσεις και εγώ προέρχομαι από μια οικογένεια προσφύγων. Το δεχτήκαμε, μέσα σε ένα βράδυ ξαναέφυγε. Τότε ο κύριος Σελέκος μαζί με την τότε κυβέρνηση είχαν δεσμεύσεις ότι η έκταση θα μείνει στο χαϊδαριώτικο λαό. Δεν έμεινε όμως στο χαϊδαριώτικο λαό η έκταση. Έρχεται το χαϊδάρι ψηλά, Πρόεδρε, και σας αφορά γιατί είναι πολύ σοβαρό το ζήτημα. Έρχεται το χαϊδάρι ψηλά το Σεπτέμβριο του 2019 και καταθέτει ερώτηση στον εκλογέτα τότε δήμαρχο κύριο Τινιακό. Και του λέμε, Δήμαρχε, τι ακριβώς γίνεται με την ακτή Σκαραμαγκά? Παρένθεση. Για ό,τι σας λέει ο Απόστολος Θεοφίλης είναι καταγεγραμμένο στα πρακτικά, scripta manen. Λοιπόν, μας λέει ο τότε δήμαρχος, μίλησα με τον Υπουργό Ανάπτυξη, τον κύριο Γεωργιάδη, και μου είπε, τώρα Δήμαρχε, η έκταση έφυγε, πήγε στο ΤΑΕΠΕΔ. Πότε? Με τους προηγούμενους. Ο νυν Δήμαρχος, τότε επικεφαλής Ελλάσσων της Αντιπολίτευσης, και ο σημερινός πρώην Δήμαρχος δεν είχαν καταλάβει ότι είχαμε χάσει την έκταση. Το δίπολο της ανικανότητας σε όλο του το μεγαλείο. Ήρθαμε και τι προτείναμε τότε?
προτείναμε τη σύσταση διαπαραταξιακής επιτροπής. Πράγμα που έγινε αποδεκτό. Προτείναμε μετά 3 διεξόδους. Αυτά σας τα λέω γιατί οι στιγμές ήταν ιστορικές, θα καταγραφούν. Ήμασταν κι εμείς τότε και είχαμε την άποψή μας. Είπαμε νομικά, πολιτικά και αγωνιστικά. Η τότε διοίκηση του κυρίου Ντινιακού επέλεξε να ακολουθήσει τη νομική οδό. Του είπαμε ότι απέναντί μας, Πρόεδρε, δεν θα σταματήσω γιατί είναι σοβαρό το θέμα και θα μάθει ο κόσμος. Θα μάθει ο κόσμος. Αν κάποιοι υποψήφοι δεν έχουν ατζέντα και δεν μπορούν να πούν πράγματα, τότε να αποχωρήσουμε. Θα κλείσουμε το θέμα όπως νομίζουμε εμείς και αν θες μετά το κλείσιμο αποχωρούμε κιόλας. Δεν έχουμε πρόβλημα. Δεν θέλεις να μάθεις πράγματα. Παιδιά, δεν έχουμε πρόβλημα να κάτσει ο καθένας να μιλήσει 1 ώρα. Για λόγους όμως ίσης μεταχείρισης, επειδή βάλαμε για όλους ένα όριο 3 λεπτά, καταλαβαίνετε όλοι επίσης ότι είναι σημαντικό να ισχύει για όλους το ίδιο. Αντίστοιχα, θα ήταν μεροληψία για κάποιον να μιλήσει 10 λεπτά και κάποιος άλλος 3. Ακριβώς αυτό. Έχουμε την πρόθεση λοιπόν αυτή να είναι συμπυκνωμένος ο λόγος καθενός και να μπορέσει να πει ακριβώς το θέμα, τα δικά του πράγματα στα 3 λεπτά. Εάν λοιπόν για τον οποιοδήποτε υποψήφιο υπάρχει διαφορετική μεταχείριση, προφανώς δεν έχουμε ίση μεταχείριση για κάποιους. Λοιπόν, εάν θέλει κάποιος, γι' αυτό στο τέλος είπαμε ο κάθε υποψήφιος να έχει στο τέλος 4 λεπτά να πει αυτό που ακριβώς θέλει. Θέλετε να το κάνουμε 5? Να το κάνουμε 5. Ωραία. Στο θέμα, θα πούμε για το χρονοδιάγραμμα, στο θέμα του LNG δεν αντιλαμβάνεστε ότι είναι κορυφαίο θέμα. Δεν θέλετε να μάθει ο κόσμος τι έχει συμβεί ακριβώς. Καλύτερες αγωνιστικές κινητοποιήσεις σε έναν κόσμο, δεν θέλετε να ξέρει. Ωραία, το κλείνουμε λοιπόν το θέμα. Η πρότασή μας το κλείνουμε το θέμα. Θα τοποθετηθούμε και δημόσια. Η υπόθεση της ακτής Καραμαγκά και του LNG κρύβει τη σφραγίδα της ανικανότητας του κύριου Σελέκου και του κύριου Ντινιακού. Εμείς τι κάναμε? Υποστηρίξαμε από την πρώτη στιγμή τη σύγκληση διαπαραταξιακής επιτροπής. Προτείναμε την επαναλειτουργία και στηρίξαμε των ναυπηγείων και μόνο. Προτείναμε, αν σκέφτεται οποιαδήποτε ενδεχόμενη μονάδα ηλεκτροπαραγωγής, να συμβεί με την αξιοποίηση των 750 στρεμμάτων με φωτοβολταϊκά πάρκα. Και τέλος, Πρόεδρε, πήγαμε παρασκηνιακά σε κάθε γραφείο, σε κάθε υπουργό και απαιτήσαμε να μην γίνει μονάδα LNG. Πήραμε το πολιτικό κόστος, γι' αυτό κατασκευάστηκε συνδυασμός ειδικού σκοπού με συγκεκριμένο επικεφαλής. Αυτά είχαμε να κάνουμε. Να ξεκινήσω από πριν, πολύ σύντομα και μέσα στον χρόνο, επειδή είπε ο κύριος Ελέγχος, ό,τι σας λέμε εδώ μπορείτε να τα διασταυρώνετε. Οι προγραμματικές συμβάσεις σημαίνει και απένταξη και κίνδυνος απένταξης. Δείτε λοιπόν αν υπήρχε κίνδυνος απένταξης ή όχι. Όπως μπορείτε να δείτε, αν είχε κάνει ο κύριος Ελέγχος καταγγελία για την παιδική χαρά στο Ουγγίζι, που είναι η πιο πετυχημένη παιδική χαρά που έχουμε κάνει αυτή τη στιγμή. Για το LNG. Τώρα, ναι, για το LNG. Είμαστε απόλυτα αντίθετοι, το δείξαμε. Η συγκέντρωση αυτή έγινε με πρωτοβουλία, αν θέλετε, όχι της Δημοτικής Αρχής, της διαπαραταξιακής, που προείσταται ο Γιάννης ο Θεοτοκάς, ο οποίος δυστυχώς δεν θα είναι στο επόμενο Δημοτικό Συμβούλιο, αλλά έχει δηλώσει ότι θα μπορέσει να προσφέρει τις υπηρεσίες του και είχε πάρα πολύ μεγάλη επιτυχία παρά τη βροχή και έδειξε πόσο ο κόσμος, ανεξαρτήτως κομματικών αποχρεώσεων, ενδιαφέρεται για το σπίτι του, για την οικογένειά του, για εδώ που ζούμε. Δεν ξέρω αν ο κύριος Πανόπουλος εκείνη τη μέρα είχε κάποιες ανηλυμένες υποχρεώσεις μαζί με τον κύριο Νικολάου και είχαν πάει κάπου. Καλό είναι να μας πούνε εδώ για ποιο λόγο δεν ήταν εκεί ή δεν δηλώσανε μια στήριξη ανοιχτή εκείνη τη μέρα ή δεν δικαιολόγησαν γιατί δεν μπόρεσαν να βρίσκονται εκεί. Είναι πάρα πολύ σημαντικό το θέμα και νομίζω, δείχνοντας τα δόντια μας κατά κάποιο τρόπο και με το νομικό σκέλος, γιατί στο τμήμα, αν θέλετε, για το ιδιοκτησιακό, για την προβλήτα 4 προχωρήσαμε, είχαμε επιτυχία. Και δεν έχει τελειώσει ο αγώνας για το ιδιοκτησιακό, που έχει σχέση και με το περιβαλλοντικό φυσικά, γιατί απεφάνθη ολομέλεια ότι υπάρχει κοινοχρησία. Δηλαδή δεν ανήκει. Εν πάση περιπτώσει, συνεχίζει το αγώνας και στο νομικό σκέλος. Δεν μένουμε εδώ. Να κάνω όμως μια αναδρομή. Ακριβώς αυτά τα χρόνια του κυρίου Σελέκου. Έρχεται το hot spot. Όσοι είσαστε νομικοί ή
λίγα νομικά να ξέρετε, μπορείτε να καταλάβετε. Και υπάρχει ένα συγκεκριμένο έγγραφο που λέει όταν φύγουν οι πρόσφυγες, εμείς είμαστε Δημοτικό Συμβούλιο, η έκταση θα δοθεί στους χαϊδαριώτες. Και εμείς από την πρώτη στιγμή είπαμε τότε, κύριε Δήμαρχε, η κυριότητα μπορεί να μεταβαστεί από τώρα. Τι σχέση έχει, πότε θα φύγουν οι πρόσφυγες? Δεν θέλετε να μεταβαστεί η κυριότητα? Ας γίνει ένα προσύμφωνο με τον όρο όταν φύγουν οι πρόσφυγες να μεταβαστεί η κυριότητα τότε. Όπως είπαμε, οι συμβάσεις τηρούνται. Εφόσον δεν υπήρχε σύμβαση, όντως μεταβιβάστηκε το 2018 η κυριότητα, δεν έληξε το θέμα, αλλά τα πράγματα γίνανε πολύ πιο δύσκολα. Αν είχαμε δεσμεύσει τότε την κυβέρνηση και είχε μεταβιβαστεί η κυριότητα σε εμάς, δεν θα είχε κανένας λόγος ούτε για LNG ούτε για τίποτα άλλο. Και αυτή η έκταση, η προβλήτα, θα μπορούσε να είναι ένα ωραίο πάρκο για όλους τους χαϊδαριώτες, υπερτοπικό και για όλους τους υπόλοιπους. Αυτά. Λοιπόν, αυτό ίσως είναι το σοβαρότερο πρόβλημα της περιοχής μας. Είναι ο μεγαλύτερος κίνδυνος. Δεν είχα σκοπό να μιλήσω για τον εαυτό μου, αλλά κάποια πράγματα πρέπει να υποθούν. Όταν το θέμα αυτό ανακοινήθηκε την προηγούμενη περίοδο από 4 συλλόγους. Από το Σύλλογο του Δαφνίου που ήμουν αντιπρόεδρος μέχρι πριν 2-3 μήνες, της Κάτω Αφέας, της Άνω Αφέας και μετά και του Δάσους. Λοιπόν, όλες οι παρατάξεις και του Δημάρχου, του πρώην Δημάρχου, του κυρίου Θεοφίλη, σιγή ευθείως. Λοιπόν, καταφέραμε, λοιπόν, παρακαλώ πολύ, είχατε 4 λεπτά, μπορείτε άμα θέλετε να συνεχίσετε, λοιπόν, να με αφήσετε να αναπτύξω τη σκέψη μου και αντιδράτε. Λοιπόν, αν δεν ήταν 4 σύλλογοι να παλεύανε και να σύρουν και τη διαπαραταξιακή και όλους σε κάποιες αγωνιστικές κινητοποιήσεις, τα πράγματα θα ήταν πολύ χειρότερα. Έγινε ένα πρώτο βήμα, πρέπει να συνεχίσουμε. Είμαστε σε αγωνιστική εγρήγορση και σαν παρατάξεις και μες στο Δημοτικό Συμβούλιο και πάνω απ' όλα σαν κάτοικοι των περιοχών που κινδυνεύουμε περισσότερο να αποτρέψουμε οποιαδήποτε περίπτωση να γίνει εργοστάσιο παραγωγής ενέργειας ή τερματικός σταθμός LNG. Σε οποιαδήποτε περίπτωση να διευκρινίσουμε. Είμαστε υπέρ της λειτουργίας, της επαναλειτουργίας των ναυπηγείων με μόνιμες, σταθερές και καλά αμοιβόμενες θέσεις εργασίας. Και σε οποιαδήποτε περίπτωση συνεχίζουμε να διεκδικούμε και αγωνιστικά και νομικά, που έχει μείνει πίσω το θέμα της νομικής διεκδίκησης, την προβλήτα 4. Γιατί είναι η μοναδική διέξοδος των χαϊδαριωτών στη θάλασσα και είναι ένας χώρος ο οποίος μπορεί να γίνει χώρος αθλητισμού και πολιτισμού για την πόλη μας. Λοιπόν, εντός χρόνου πιστεύω. Ευχαριστώ πολύ. Αν και Αρκάς Γορτίνιος, θεωρώ ότι το Λακωνίζι είναι στη φιλοσοφή. Λοιπόν, θεωρώ λοιπόν ότι το σημαντικότερο θέμα όσον αφορά το LNG είναι η θέση μου και προσωπικά και του συνδυασμού μου είναι ξεκάθαρη από την αρχή. Όταν το Φεβρουάριο του 2022 πρώτος και είναι καταγεγραμμένο σε όλα τα δημόσια δίκτυα, πήρα ξεκάθαρη θέση ενάντια στο LNG. Βγήκα πόρτα-πόρτα και εγώ και οι συνεργάτες μου και μοιράσαμε την επιστολή μας σε όλη την Αφέα και σε όλο το Σκαραμαγκά. Οι υπόνοιες και τα διάφορα θέματα γύρω-γύρω που κυκλοφορούν αποδεικνύουν και καταρρίπτονται στην πράξη. Πάμε όμως να δούμε και ακριβώς το θέμα, γιατί πρέπει να κοιτιόμαστε στα μάτια όλοι σε αυτή την πόλη και να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους. Όταν το 18 ο συντοπίτης μας, ο Γιώργος ο Τερζάκης, ήταν πρόεδρος στην ΕΤΑΔ τότε και έβαλε την έκταση όλη, όταν πιο παλιά σε συνδυασμούς που κατέβαινε και λειτουργούσε και έλεγε ότι ο χώρος αυτός είναι δημοτικός ΧΖ, τα ξέχασε όταν ήταν πρόεδρος και πήγε και το έβαλε την ιδιοκτησία στο ΕΤΑΔ. Έρχεται μετά η επόμενη κυβέρνηση, γιατί εγώ προσωπικά είμαι ευθύς και τα λέω τα πράγματα με το όνομά τους. Και προχωράνε και κάνουνε τη διαδικασία και πουλιέται όλος ο χώρος και αναλαμβάνει μετά από τον διαγωνισμό και το παίρνει ο εφοπλιστής Προκοπίου. Είμαι υπέρ της λειτουργίας του Σκαραμαγκά ως ναυπηγοεπισκευαστική ζώνη όπως λειτουργούσε παλιά, γιατί αυτό αποτελεί σημαντικό κομμάτι ανάπτυξης της ελληνικής οικονομίας, των θέσεων εργασίας και κατ' επέκταση
για την πόλη. Μόνο τα έσοδα που θα έχει τα οίκοθεν από τη λειτουργία του ναυπηγείου θα είναι πάρα πολλά δημοτικά τέλη και δημοτικός φόρος. Τώρα, σχετικά με το LNG και με τις δραστηριότητες και όλα αυτά, θα έπρεπε, φίλες και φίλοι, χαϊδαριώτες και χαϊδαριώτες, όταν ξεκίνησε το νομοσχέδιο τον Ιούνιο του 2022 σε διαβούλευση και προέβλεπε χρήσεις μεγάλης επικινδυνότητας, τότε η Δημοτική Αρχή σε πρώτερο χρόνο να έχει κάνει ενέργειες και να κινητοποιήσει όλους τους χαϊδαριώτες. Σύσσωμοι να βγούμε. Δεν έγινε τίποτα. Προχωρήσαμε. Έρχεται το 22 που ακούγονται όλα αυτά τα θέματα και γίνονται όλες αυτές οι συναντήσεις. Προσωπικά συμμετείχα από την πρώτη στιγμή στο λαό, γιατί εκεί κρίνομαι, εκεί αποφασίζει, εκεί δίνουμε το λόγο. Σε συγκεντρώσεις οι οποίες δημιουργούνται μόνο για να δημιουργούνται, δεν συμμετείχα. Δεν συμμετείχα συνειδητά. Ευχαριστώ πολύ. Λοιπόν, οι κάτοικοι του δάσους βιώνουμε την απουσία νέων πεζοδρομήσεων και ικανού πλάτους πεζοδρομίων για διέλευση των πεζών, των ατόμων με αναπηρία και εμποδιζόμενους πολίτες με την ευρύτερη αστική περιοχή. Ποιος ο σχεδιασμός σας και το χρονοδιάγραμμα που πιστεύετε ότι θα το έχετε υλοποιήσει? Ξεκινάμε από τον κύριο Θεοφίλη. Τώρα θα κάνω ένα μικρό σχόλιο. Ο κύριος Πανόπουλος συνεχίζει την τακτική της πολιτικής εξαπάτησης. Πιστά, μεθοδικά. Ήταν εκτός Δημοτικού Συμβουλίου, δεν παρακολουθούσε το χαϊδάρι ψηλά, δεν παρακολουθούσε όλες τις δημοτικές παρατάξεις που λέγαμε από την πρώτη στιγμή όχι στη μονάδα της ηλεκτροπαραγωγής. Έχει πολλά χρόνια να ασχοληθεί ο κύριος, γι' αυτό τον δικαιολογούμε. Επίσης, να πούμε εδώ πέρα για τη διγλωσία στο συνδυασμό του. Μιλάει ότι στηρίζει την επαναλειτουργία των ναυπηγείων. Αλλά ας δούμε ποιους έχει στο ψηφοδέλτιό του. Ποιους έχει ακριβώς? Τον κύριο Τσατσαμπά έχετε στο ψηφοδέλτιό σας, ο οποίος πολέμησε την επένδυση από την αρχή, πολέμησε την επαναλειτουργία των ναυπηγείων του Καραμαγκά. Είστε εκφραστής ενός πολιτικού τυχοδιοκτισμού. Αυτό είστε. Από την πρώτη στιγμή εμείς, και κλείνουμε αυτό το ζήτημα, υπερασπιστήκαμε την επένδυση. Τώρα έκανε και άλλο ένα ατόπιμα. Ακύρωσε τις διαδηλώσεις όλες αυτές που ανήκουν στο χαϊδαριώτικο λαό. Τις υποβάθμιζε σε ένα νέο κρεσέντο αλαζονίας. Τι είπε? Τι ακριβώς είπε? Ότι εγώ, λέει, απευθύνομαι, λέει, στο Δήμο. Εκεί δεν ήταν δημότες, δεν ήταν δημοτικές παρατάξεις, δεν ήταν σύλλογοι, δεν ήταν φορείς, δεν ήσασταν όλοι εσείς. Σας μηδενίσει έτσι απλά? Δεν το δεχόμαστε. Και επειδή δεν θυμάται καλά, θα πούμε ότι εκεί είχε έρθει στο φουαγέ στο καφέ για να μιλήσει, αλλά σηκώθηκε και έφυγε. Όσον αφορά τους πεζοδρομήσεις, Πρόεδρε, μόνο μία πεζοδρόμηση θα κάνουμε. Αυτή εδώ μπροστά στη Γεωργίου Παπανδρέου θα δώσουμε οριστικά ζωντάνια και ζωή και εμπορική κίνηση. Αυτό δεσμευόμαστε, απλά βασικά αυτονόητα θέματα και να διορθώσουμε τα πεζοδρόμια σε όλη την πόλη. Αυτές είναι οι προτεραιότητες μας. Ένα χαϊδάρι που θα κλείσει τις βασικές αυτονόητες πληγές του. Θα κάνουμε σε 8 μέρες την επανάσταση του αυτονόητου. Και εγώ ένα σχόλιο. Με αυτά που μας είπε για πρώτη φορά ο κύριος Πανόπουλος, απαξίωσε όλο το Δημοτικό Συμβούλιο το υφιστάμενο και όλο το χαϊδαριώτικο λαό για την προσπάθεια που συνεχίζουμε και κάνουμε και θα συνεχίσουμε να κάνουμε. Το είπε πρώτη φορά, κρατήστε το, ίσως πρέπει να κάνει και μια δήλωση στο χαϊδάρι σήμερα. Λοιπόν, συγκεκριμένα πράγματα για τις διαπλατήσεις. Καταρχήν, μπορείτε, όσοι δεν έχετε πάρει το πρόγραμμά μας, πολλά από αυτά αναφέρονται. Η Πλατεία Ελευθερίας είναι μέσα στο πρόγραμμα αναπλάσεων. Χρειάζονται αναπλάσεις και το είχαμε πει και στο ξεκίνημα της προηγούμενης θητείας μας. Δεν προλαβαίνουμε σε μια τετραετία να γίνουν όλα αυτά. Συγκεκριμένες διαπλατήσεις στο δάσος και αποκαταστάσεις πεζοδρομίων που γίνονται συνεχώς θα γίνουν ενταγμένες στη νέα όχια, στην επόμενη όχια, άρα στην επόμενη πενταετία, στις 3 πλατείες κεντρικές. Και θα υπάρχει ενοποίηση δηλαδή των πεζοδρομίων από την πλατεία Πρωτομαγιάς, την πλατεία Λαού, την πλατεία Ελευθερίας και την Ηρώ Πολυτεχνείου
προς το αθλητικό κέντρο. Αυτός είναι συγκεκριμένος σχεδιασμός, υπάρχει συγκεκριμένη πρόταση και υπάρχει συγκεκριμένη χρηματοδότηση. Ελάτε να τα δείτε, να τα ψάξετε. Ό,τι λέμε είναι πάρα πολύ συγκεκριμένο. Από εκεί και πέρα, αποκαταστάσεις πεζοδρομίων θα συνεχίζονται, είναι μεγάλο θέμα. Έχει να κάνει βέβαια και με τα δέντρα. Ξέρετε πολύ καλά ότι οι πόλεις αυτές κατασκευάστηκαν δεκαετία 60-70. Δεν μπορούν τα δέντρα να κοπούν για να αυξηθεί το πεζοδρόμιο. Το Άνω Δάσος επίσης ως περιοχή χρειάζεται, έχει δρόμους οι οποίοι δεν έχουν διαμορφωθεί καν και πεζοδρόμια. Με το Ταμείο Ανάκαμψης και τη χρηματοδότηση των 2-2,5 εκατομμυρίων ευρώ που υπογράφουμε αυτή ή την άλλη εβδομάδα, άρα δεν είναι προεκλογικό, θα συνεχιστεί. Θα ρυθμιστούν και τα πεζοδρόμια, τα αδόμητα στο Άνω Δάσος, που το έχει πάρα πολύ ανάγκη και σε άσφαλτο και σε πεζοδρόμια. Συγκεκριμένα πράγματα. Ευχαριστώ πολύ στον χρόνο μου. Αν κατάλαβα καλά, η ερώτηση είναι για πεζοδρόμια, όχι πάλι για το LNG και να σχολιάζουμε. Οπότε δεν χρειάζεται να σχολιάσω κάτι, νομίζω ο κόσμος κατάλαβε. Λοιπόν, ως μηχανικός είναι βασικό μέρος της δουλειάς μου ο ανασχεδιασμός περιοχών. Λοιπόν, και είναι κάτι το οποίο πρέπει να γίνει. Δυστυχώς το Χαϊδάρι σχεδιάστηκε από αυτούς που σχεδιάστηκε και από αυτούς που διοικήσαν με αυτόν τον τρόπο. Και δεν υπάρχει δυνατότητα ούτε να περπατήσει μία μαμά με ένα παιδί, ένας μπαμπάς με ένα παιδί, ένας άτομο με αναπηρία, ένα άτομο χωρίς αναπηρία σε οποιοδήποτε κεντρικό σημείο της πόλης μας ή σε γειτονιά. Λοιπόν, θα μπορούσα να υποσχεθώ και να πω θα πεζοδρομήσω εδώ, εκεί κτλ. Αυτό το πράγμα το θεωρώ αστιότητα. Αν δεν δούμε κάθε συνοικία και έχουμε μαζί με τους συνεργάτες μας, το βλέπουμε συνοικία, το πώς θα την αναδιαμορφώσουμε, ώστε απ' τη μία να υπάρχει ελεύθερη κίνηση πεζών στα πεζοδρόμια και να μην εμποδίζουμε θέσεις στάθμευσης και κυκλοφορία, όλα τα άλλα είναι αστεία. Λοιπόν, βλέπουμε γειτονιά, πώς την αναμορφώνουμε πιλωτικά σε κεντρικά σημεία και προχωρούμε σε γειτονιές. Το πιο απλό για μας θα ήταν να πούμε θα πεζοδρομήσουμε 50 μέτρα εδώ, 20 εκεί, θα κάνουμε αυτό και αυτό. Εντάξει, αυτό το πράγμα σε τέτοιο επίπεδο δεν θα πέσουμε. Λοιπόν, οι πεζοδρομήσεις και γενικότερα οι ελεύθεροι χώροι είναι κάτι πολύ σημαντικό για μια πόλη και ιδιαίτερα για μια πόλη σαν το Χαϊδάρι που έχει πολλούς πράσινους, ελεύθερους, κοινόχρηστους χώρους που πρέπει να προστατεύονται. Η δικιά μας πρόταση στο συγκεκριμένο θέμα είναι ξεκάθαρη. Πρέπει να οργανώσουμε την πόλη μας. Πρέπει η πόλη να δημιουργήσει ένα δίκτυο πεζοδρόμων για να είναι ασφαλής. Γιατί το πεζοδρόμιο δεν είναι θέμα καλαισθησίας, είναι θέμα ασφάλειας. Αυτή τη στιγμή πράγματι δεν υπάρχει ασφαλές πεζοδρόμιο. Το ζούμε, το βιώνουμε όλοι σαν χαϊδαριώτες. Τι χρειάζεται λοιπόν να γίνει? Με πρόγραμμα, σχέδιο και έχουμε την αποφασιστικότητα αυτό να το υλοποιήσουμε. Δημιουργούμε ένα δίκτυο πεζοδρόμων σε κάθε γειτονιά με βάση τους κοινόχρηστους και κοινοφελούς χώρους. Τα σχολεία μας, τις εκκλησίες μας, τις παιδικές μας χαρές. Αυτό θα γίνει μέσα σε βάθος τετραετίας, το οποίο με τους ειδικούς συγκοινωνιολόγους, γιατί ξέρετε οι πεζοδρομήσεις συνδέονται άρρηκτα και με το κομμάτι της κυκλοφοριακής μελέτης και του χώρου στάθμευσης. Αυτός είναι ο στόχος μας. Μέσα στην τετραετία θα ξεκινήσουμε άμεσα από τον πρώτο κιόλας χρόνο το σχεδιασμό με τους ειδικούς, με τους ανθρώπους που μπορούν να λύσουν τέτοια θέματα, να μας φέρουν προτάσεις και με συζήτηση με όλους τους δημότες θα καταφέρουμε και θα χτίσουμε ένα δίκτυο το οποίο θα είναι ασφαλές, ένα δίκτυο το οποίο θα είναι ανθρώπινο, ένα δίκτυο στο οποίο θα μπορούν τόσο οι ηλικιωμένοι όσο και οι γονείς με τα μικρά παιδιά, όσο και τα παιδιά τα ίδια να μπορούν να περπατάνε. Ευχαριστώ. Να κάνω ένα σχόλιο για την προηγούμενη ερώτηση. Ο κύριος Δινιακός, θυμάστε πολύ καλά ότι είχε κάνει μια ωραία μακέτα για το Σκαραμαγκά που έλεγε ότι θα κάνει τη νέα Ριβιέρα και τους κρεμαστούς κήπους της Βαβυλώνας. Η τακτική που ακολούθησε έδειξε ακριβώς το αντίθετο. Χάθηκε αυτός ο χώρος. Τι έκανε? Έκανε προσφυγή στο διαγωνισμό για την πώληση του χώρου μετά την προκήρυξη του διαγωνισμού, αφού ολοκληρώθηκε ο διαγωνισμός. Και δεύτερο, έκανε προσφυγή σε αναρμόδια δικαστήρια. Και τρίτο, ενώ το Συμβούλιο της Επικρατείας δήλωσε ότι πρέπει να κάνετε προσφυγή στο αρμόδιο δικαστήριο, ακόμα και τώρα
ενώ το έχουμε βάλει πολλές φορές ζήτημα στο Δημοτικό Συμβούλιο, δεν έχει κάνει προσφυγή. Αυτό δείχνει ποιος πραγματικά θέλει να διεκδικήσει το χώρο και ποιος όχι. Και με την τακτική του δηλαδή χάνεται ο χώρος. Το δεύτερο ζήτημα που είναι πολύ σημαντικό, κοιτάξτε, η πόλη δημιουργήθηκε εδώ και πολλά χρόνια. Τότε υπήρχαν και ελεύθεροι χώροι, υπήρχε δυνατότητα να σχεδιάσεις μια πόλη με πολύ καλύτερες προϋποθέσεις. Τι έγινε εδώ? Έγινε δίπλα ακριβώς ένα εμπορικό κέντρο και δεν προβλέπονται θέσεις πάρκινγκ. Έγινε η νέα περιοχή πάνω του Άνω Δάσους που εντάχθηκε στο σχέδιο πόλης το 87, η πιο νέα περιοχή που εντάχθηκε, και βλέπετε ποια είναι η κατάσταση. Δεν υπάρχουν πεζοδρόμια, δεν υπάρχουν ελεύθεροι κοινόχρηστοι χώροι, δεν υπάρχει πρόταση για τη διέξοδο όλου αυτού του κόσμου προς τη Λεωφόρο Καβάλας, και έχουμε το τεράστιο ποτηλιάρισμα που υπάρχει μέχρι εδώ, μέχρι την πλατεία φτάνει το πρωί το ποτηλιάρισμα. Εμείς λοιπόν πιστεύουμε ότι θα πρέπει να γίνει και η κυκλοφοριακή μελέτη πραγματικά που να δείξει τις διεξόδους, και δεύτερο, σχετικά με τα πεζοδρόμια και τις πεζοδρομίες, δεν είναι μόνο οι πεζοδρομήσεις, είναι και η καλυτέρευση των πεζοδρομίων και βέβαια και των δρόμων. Είχαμε εντάξει μέσω ΟΧΕ ένα πρόγραμμα 3.200.000 ευρώ και είχαμε κάνει και μελέτη για να λυθεί ακριβώς αυτό το πρόβλημα. Γιατί δεν μπορούμε να ανεχόμαστε άλλο να σκουντουφλάνε κάθε μέρα συμπολίτες μας, άνθρωποι ηλικιωμένοι, άνθρωποι που έχουν ανάγκη, παιδάκια, και να σπάνε κάθε μέρα το κεφάλι τους ή να τραυματίζονται. Έχουμε πολλά περιστατικά καθημερινά από αυτή την κατάσταση. Πρέπει λοιπόν να περθούν άμεσα μέτρα για να λυθεί αυτό το πρόβλημα που θα δώσει μια διαφορετική ποιότητα ζωής στους κατοίκους. Ο σύλλογος μας, πάμε σε μια άλλη ερώτηση, ο σύλλογος μας είχε καταθέσει πρόταση στο παρελθόν για αντιμετώπιση του κυκλοφοριακού φόρτου της περιοχής μας. Πρόσφατα είδαμε για την υπογειοποίηση της Λεωφόρου Αθηνών. Πώς σκοπεύετε να αντιμετωπίσετε το ιδιαίτερο επιβαρημένο κυκλοφοριακό θέμα στην έξοδο του δάσου Χαϊδαρίου και στη Γεωργίου Παπανδρέου, και σε τι χρόνο εκτιμάτε ότι θα το έχετε πετύχει? Ξεκινάμε από τον κύριο Ντινιακό. Ένα σχόλιο για πριν. Πάλι μπορείτε να διασταυρώσετε αν οι νομικές ενέργειες, είμαι και νομικός, ήταν σωστές ή όχι. Γιατί πολιτικά ομολόγησε με το ότι δεν δήλωσε τίποτα ο κύριος Σελέκος ότι δεν τα έκανε καλά. Ούτε προσύμφωνο, ούτε μεταβίβαση κυριότητας επεδίωξε να κάνει από την πρώτη στιγμή που ήρθε το αίτημα. Δεν έχει χαθεί ακόμα και οι μακέτες ήταν υλοποιήσιμες. Δυστυχώς έχει την επωνυμία Μιχάλης Σελέκος. Αν έχει χαθεί αυτό το πράγμα, ελπίζουμε να μην χαθεί. Γίνανε όλα πιο δύσκολα. Λοιπόν, να ξεκινήσουμε. Το κυκλοφοριακό είναι μεγάλο θέμα και όντως και εμείς ενδεχομένως να θέλαμε να πεζοδρομηθεί η Γεωργίου Παπανδρέου, αλλά πρέπει να το μελετήσουμε πρώτα. Για όσους δεν το γνωρίζουν, γιατί δεν ξέρω αν θα έπρεπε, φαντάζομαι θα έπρεπε να το γνωρίζουν, υπάρχει κυκλοφοριακή μελέτη 300.000 ευρώ ενταγμένη στο πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης. Περιμένουμε να εγκριθεί σύντομα και να υλοποιηθεί. Μια τέτοια κυκλοφοριακή μελέτη, νομίζω, και αυτού του μεγέθους αφορά όλο το Χαϊδάρι και κυρίως το δάσος. Είχαμε μια μεγάλη νίκη, όντως, γιατί μπήκε το μεγάλο θέμα της συζήτησης, της υπογειοποίησης που λέγαμε τόσο καιρό, μπήκε στην πραγματικότητά του. Με τις συναντήσεις με τον Πρωθυπουργό, καταφέραμε το Δεκέμβρη και λίγους μήνες πιο μετά η μελέτη για την υπογειοποίηση να μπει σε φάση χρηματοδότησης. Η μελέτη. Άρα ξεκινάμε με τη μελέτη, είναι κάτι συγκεκριμένο απτό πλέον, και από εκεί και πέρα κυνηγάμε πόρους από το Ταμείο Ανάκαμψης για την υλοποίηση ενός τόσο μεγάλου έργου μεγέθους 10-20 εκατομμύριων ευρώ. Φυσικά ένα τέτοιο μεγάλο έργο που θα λύσει οριστικά το θέμα, γιατί φανταστείτε κάτι αντίστοιχο περίπου με τη Θηβών, θα πάρει 3 και 4 χρόνια. Είναι ένα έργο που θα γίνει την επόμενη πενταετία. Δεν μπορούμε να περιμένουμε μέχρι τότε. Φυσικά η κυκλοφοριακή μελέτη θα έχει τρέξει ήδη. Αλλά κάτι τελευταίο. Αυτή τη στιγμή το δάσος έχει 2 γραμμές δημοτικής συγκοινωνίας. Και είναι έργο αυτής της δημοτικής αρχής. Από την πλατεία Ελευθερίας
και από το άνω δάσος. Δηλαδή, κοντολογής, εγώ μένω στη Μάνης, κάποιος ο οποίος μένει κάπου εκεί ή μέχρι εκεί, δεν λέω στην Ακροπόλαιο, στο άνω δάσος, έχει περίπου 2 επιλογές. Έχει ανά μισή ώρα τη δυνατότητα να πάρει το λεωφορείο και να πάει στο κεντρικό Χαϊδάρι ή και στο μετρό Αγία Μαρίνα. Αυτό το ενθαρρύνουμε, το προχωράμε. Μετά τον κορονοϊό ο κόσμος πρέπει να παίρνει πιο συχνά μέσα μαζικής μεταφοράς και βλέπουμε έτσι τους φόρτους που θα δημιουργηθούν από τη χρήση των μέσων μαζικής μεταφοράς. Κάτι τελευταίο, ακόμα και ποδηλατόδρομος που θα υλοποιηθεί στην Ιερά Οδό, εγώ έχω και ποδήλατο και ηλεκτρικό ποδήλατο και τα χρησιμοποιώ, μπορεί για τους κατοίκους του δάσους, πηγαίνοντας στην Ιερά Οδό απέναντι, με ασφάλεια να προχωράνε στον ποδηλατόδρομο, να πηγαίνουν είτε στο κεντρικό Χαϊδάρι είτε στο μετρό. Σύντομα θα υλοποιηθεί αυτός ο ποδηλατόδρομος. Έχει χρηστικό χαρακτήρα. Αυτά πρέπει να δούμε και με βάση την κυκλοφοριακή μελέτη και τους φόρτους να δούμε και τα πιο συγκεκριμένα για τους δρόμους, για τις μονοδρομήσεις, μέχρι να λυθεί το θέμα με την υπογειοποίηση, η οποία είναι μια σύντομη πραγματικότητα 3 ετών. Λοιπόν, αρχικά το θέμα της υπογειοποίησης στη Παπανδρέου και Λεωφόρο Αθηνών, αν δεν ήταν τραγικό, θα μπορούσαμε να το εκλάβουμε ως αστείο. Δηλαδή πήγε ο Δήμαρχος, συνάντησε κάπου τον Πρωθυπουργό, του είπε υπογειοποίηση, ο Πρωθυπουργός το σκέφτηκε, το πρότεινε και θα υλοποιηθεί. Είναι σε οποιαδήποτε περίπτωση μια αποσπασματική τοπική παρέμβαση, η οποία δεν θα λύσει το πρόβλημα. Λοιπόν, και σε οποιαδήποτε περίπτωση εμείς διαφωνούμε με αυτή τη λύση. Λοιπόν, τώρα υπήρχε παλιότερα μια πρόταση από το Σύλλογο του Δάσους, η οποία ήταν σε σωστή βάση. Αυτή η πρόταση είχε πάει στο Δημοτικό Συμβούλιο το 2017, αν θυμάμαι καλά, και ενώ υπήρχε συμφωνία από όλες τις δημοτικές παρατάξεις να γίνει απόφαση Δημοτικού Συμβουλίου και να είναι η βάση μιας οποιαδήποτε παρέμβασης, δεν ξέρω από ποια σκοπιμότητα, για ποιο λόγο και από την προηγούμενη Δημοτική Αρχή και από την παρούσα αυτή δεν προχώρησε. Λοιπόν, σε οποιαδήποτε περίπτωση το κυκλοφοριακό του δάσους λύνεται με ολιστική παρέμβαση. Λοιπόν, πραγματικά δεν μπορούμε να αντιληφθούμε τη σκοπιμότητα που υπήρχε και το λόγο. Λοιπόν, γενικά καλό είναι να μην υπάρχουν παρεμβάσεις. Λοιπόν, η πρότασή μας είναι ολιστική παρέμβαση στον τρόπο κυκλοφορίας που γίνεται στο δάσος. Αυτό το πράγμα σίγουρα μια ολοκληρωμένη κυκλοφοριακή μελέτη, την οποία δεσμευόμαστε ότι θα ξεκινήσει το πρώτο εξάμηνο όταν θα αναλάβουμε Δημοτική Αρχή σε συνεργασία με το Εθνικό Μετσόβιο Πολυτεχνείο, είναι η μοναδική λύση στο να δούμε ακριβώς το πώς θα παρέμβουμε. Όλα τα άλλα είναι λόγια να αγαπιόμαστε. Όπως ανέφερα και πριν και ακούσατε, γιατί το θέμα της κυκλοφοριακής μελέτης δεν είναι αποσπασματικό, είναι σε σχέση με το σύνολο όλων των θεμάτων για την οργάνωση της πόλης. Δυστυχώς το θέμα αυτό που ανέφερε εδώ ο Πρόεδρος και κατ' επέκταση ο Σύλλογος του Δάσους για την κυκλοφοριακή μελέτη είναι ένα πρόβλημα που δεν είναι μόνο τοπικό, αγγίζει όλο το Χαϊδάρι. Δυστυχώς οι φόρτοι οι οποίοι έχουν δημιουργηθεί τα τελευταία χρόνια είναι πάρα πολύ μεγάλοι. Δημιουργήθηκε μια περιοχή εδώ στο Άνω Δάσος που δεν έδωσε τη δυνατότητα και λειτουργούν οι ίδιες εξόδοι όπως υπήρχαν πριν. Πρότασή μας είναι, επειδή την χάνει να είμαι και εγώ κάτοικος εδώ του δάσους και μένω και καθημερινά το αντιμετωπίζω ως δημότης, ως απλός πολίτης, γιατί έτσι πρέπει να τίθεται τα θέματα, θεωρώ ότι αυτό που είπα και πριν ξεκάθαρα άμεσα θα πρέπει να λειτουργήσει και να συσταθεί μια επιτροπή, ένας φορέας που θα ασχοληθεί για την κυκλοφοριακή μελέτη του δάσους και κατ' επέκταση όλου του Χαϊδαρίου. Το κομμάτι αυτό της υπογειοποίησης, της σημειακής, έτσι όπως έγινε, επειδή θέλω να είμαστε ρεαλιστές και να λέμε τα πράγματα με το όνομά τους, είναι μια καλή παρέμβαση η οποία θα βοηθήσει το δάσος, θα βοηθήσει την έξοδο. Σίγουρα όμως το μεγάλο αίτημά μας, το μεγάλο θέμα που πρέπει να γίνει για να ενώσει και τις δύο πλευρές της πόλης, το Χαϊδάρι με το δάσος, το κεντρικό Χαϊδάρι με το δάσος μας, είναι να δημιουργηθεί η μεγάλη υπογειοποίηση από το ύψος του Κάμπη μέχρι το κομμάτι του Δαφνιού. Αυτό είναι το οραματικό σχέδιο που θα ενώσει όλη την πόλη. Σε αυτό πρέπει όλοι μαζί να είμαστε ενωμένοι, γιατί μόνο έτσι μπορούμε να κερδίσουμε. Ευχαριστώ.
πρέπει να μας προβληματίσει γιατί το Χαϊδάρι δεν έχει μετρό. Είναι ο μοναδικός δήμος της Δυτικής Αθήνας και ένας από τους ελάχιστους δήμους στην Αττική που δεν έχει γραμμή μετρό. Εμείς σε συναντήσεις που είχαμε με την διοίκηση της Αττικό Μετρό μας είχε δηλώσει καθαρά ότι είναι εγκληματικές οι ευθύνες που είχε προηγούμενη Δημοτική Αρχή, γιατί στο σχεδιασμό δεν ήθελε να έρθει το μετρό στο Χαϊδάρι. Δεύτερο ζήτημα, πρέπει να μας προβληματίσει γιατί δεν υπάρχουν δημοτικές συγκοινωνίες πυκνές που να καλύπτουν όλες τις ανάγκες που υπάρχουν στην περιοχή. Που και αυτό είναι ένα σοβαρό ζήτημα, να δούμε τις κατευθύνσεις που έχουν οι κυβερνήσεις και τα Υπουργεία στο αν θέλουν να εξυπηρετήσουν πραγματικά τους ανθρώπους και κυρίως τους εργαζόμενους οι οποίοι φεύγουν πρωί-πρωί να πάνε στη δουλειά τους, να κάνουν τις μαμάδες με τα παιδιά που πηγαίνουν σε διάφορες δραστηριότητες όλο τον κόσμο. Να σας πω ότι για το μετρό είχαμε κάνει επαφές σαν Δημοτική Αρχή και υπήρχε δέσμευση ότι στο επόμενο πρόγραμμα, γιατί δυστυχώς ο σχεδιασμός του μετρό γίνεται ανά δεκαετία, του 25 δηλαδή, ότι θα μπει στο σχεδιασμό μια γραμμή ε7, η οποία θα έρθει παράλληλα με τη Λεωφόρο Αθηνών και θα εξυπηρετήσει το Γεωπονικό Πανεπιστήμιο, τα ΤΕΗ, το ΠΑΔΑ δηλαδή τώρα, και βέβαια το Χαϊδάρι μας, το νοσοκομείο, και βέβαια θα φτάσει μέχρι την ανάπλαση. Αυτό νομίζουμε ότι είναι ένα σημαντικό έργο το οποίο πρέπει να διεκδικήσουμε σαν Δήμος για να ανακουφιστεί λίγο η πόλη μας σε σχέση με την εξυπηρέτηση. Για το θέμα τώρα της κυκλοφοριακής μελέτης, εμείς είχαμε κάνει μια μελέτη την οποία είχαμε βάλει σε διαβούλευση. Εκεί όμως υπήρχαν διάφορα προβλήματα. Προβλήματα σε σχέση με διαφωνίες που υπήρχαν μεταξύ των κατοίκων, και με το Σύλλογο είχαμε κάνει πάρα πολλές επαφές και είχαμε συμφωνήσει με το Σύλλογο. Υπήρχαν όμως πολλές διαφωνίες από κατοίκους και κυρίως προσκρούαμε στην άρνηση του κράτους, του αρμόδιου Υπουργείου, γιατί έπρεπε να υπάρχουν παράλληλα πρόβλεψη για να περάσει η γραμμή απέναντι. Εκεί λοιπόν είναι το πρόβλημα. Εμείς πιστεύουμε ότι τώρα θα πρέπει να γίνει μια επικαιροποιημένη κυκλοφοριακή μελέτη που θα δει όλα τα νέα στοιχεία τα οποία υπάρχουν και να δούμε τρόπους διεξόδου της πόλης προς τη Λεωφόρο Καβάλας. Κυρίως εκεί το πρόβλημα είναι διέξοδο προς την Αθήνα. Εκεί είναι που καίει πραγματικά τους κατοίκους της περιοχής. Εμείς, Πρόεδρε, για το κυκλοφοριακό του δάσους, κάναμε την πρώτη, Πρόεδρε, την προσοχή σου λίγο, κάναμε την πρώτη αυτονόητη παρέμβαση. Συμπεριλάβαμε στα ψηφοδέλτια μας μία δασιώτισσα συγκοινωνιολόγο, η οποία έχει δύο πολύ καλούς λόγους να βελτιώσει το κυκλοφοριακό. Πρώτον, το ζει από πρώτο χέρι, και δεύτερον, είναι συγκοινωνιολόγος. Είναι η Δήμητρα Κουτσούμπα, ένα δυνατό χειροκρότημα για αυτό το κορίτσι, το οποίο θα δουλέψει το πρόγραμμά μας στο συγκοινωνιακό κομμάτι. Το δεύτερο, επειδή επιχειρήθηκε μια επιδερμική, θα έλεγα, προσέγγιση του θέμα του μετρό, ας δούμε τι έχουμε. Το 2019 η σημερινή διοίκηση ήρθε με κορονίδα την υπόσχεση του μετρό στην καρδιά της πόλης. Αυτή τη στιγμή το μετρό βρίσκεται στο Δημαρχείο Εγάλεο, μπροστά στην Αγία Μαρίνα. Το έχουμε βαφτίσει στάση μετρό Χαϊδαρίου, αλλά στην ουσία είναι μία ακόμα στάση μετρό για το Εγάλεο. Τι σημαίνει αυτό? Το Εγάλεο έχει πλέον 2 σταθμούς μέσα στην πόλη, έχει αυξήσει σημαντικά την εμπορική κίνηση, φέρνει επισκέπτες από όλη την Αττική και το Εγάλεο σήμερα έχει τεράστια έσοδα και από αυτή την κίνηση. Ο Βαγγέλης ο Τινιακός υποσχέθηκε ότι θα έρθει το μετρό στην καρδιά της πόλης. Το είδαμε, δεν ήρθε. Το 2019 είχα σταθεί πάλι σε αυτή την πλατεία και σας είχα πει ότι πρόκειται για μια γιγαντιαία πολιτική εξαπάτηση. Δυστυχώς επαληθεύτηκα. Σήμερα έχουμε έναν άλλον υποψήφιο, ο οποίος έκανε και χαροπός με το γραφικό του γέλιο ένα βίντεο ότι θα φέρει το μετρό. Ξεχνά και ο ίδιος ότι υπήρξε πρωτοκλασσάτος αντιδήμαρχος και δημοτικός σύμβουλος του κ. Τινιακού την εποχή που ήταν πρόεδρος ο κ. Τινιακός και υπεύθυνος για το χωροταξικό σχέδιο. Αυτός είναι ο κ. Πανόπουλος. Ήρθε για μία ακόμη φορά να συνεχίσει το φαύλο δρόμο των ψεύτικων υποσχέσεων. Άρα, τι σας λέμε? Συνεχίζουμε και σας λέμε ότι το μετρό στην καρδιά της πόλης του Χαϊδαρίου δεν πρόκειται να έρθει για τα επόμενα 10 με 15 χρόνια. Τέλος.
Τι πρέπει να κάνουμε? Πρώτον, τι κάναμε? Εγώ ως νεαρός αντιδήμαρχος σε μια δύσκολη μνημονιακή εποχή δούλεψα τα ευρωπαϊκά προγράμματα, αδελφοποιήσαμε τότε το Χαϊδάρι με μια πόλη της Βαρκελόνης στην Μπαρσελονέτα, η οποία είχε τα ίδια ακριβώς χαρακτηριστικά, δηλαδή την έτεμναν μεγάλες εθνικές οδούς, ήταν κοντά στο κέντρο της πόλης και τότε φέραμε με το ευρωπαϊκό πρόγραμμα τις δύο πεζογέφυρες με το πρόγραμμα Urbac. Οι δύο πεζογέφυρες, ξέρετε όλη τη συνέχεια, έγιναν γιοφύροι της Άρτας και σήμερα που τις απολαμβάνουν οι χαϊδαριώτες έχουν ξεπεραστεί από την εποχή τους και μιλάμε για την ανάγκη υπογειοποίησης. Πολύ καλά μιλάμε για την ανάγκη της υπογειοποίησης. Προχωράμε παρακάτω. Απόλυτα συνδεδεμένο με το κυκλοφοριακό είναι και η στάθμευση. 12 και τελειώνω, Πρόεδρε. Είναι και η στάθμευση. Πρέπει να δημιουργήσουμε υπόγειους χώρους στάθμευσης, πρέπει να δημιουργήσουμε ελεγχόμενους χώρους στάθμευσης, πρέπει να δώσουμε συγκεκριμένους χώρους στάθμευσης για τα δίκυκλα και να δημιουργήσουμε σιγά σιγά μια αυτονόητη κυκλοφοριακή συμπεριφορά. Κλείνοντας, Πρόεδρε, στις αμετροεπείς υποσχέσεις των σημερινών σωτήρων που δεν μας έσωσαν στη χαμένη τους νιώτης, τους απαντάμε με τη δύναμη της αλήθειας και περιμένουμε και εσείς να τους ακυρώσετε στην κάλπη της 8ης Οκτωβρίου. Λοιπόν, πάμε στην επόμενη ερώτηση. Το πάρκο Νεολαίας δίπλα στο πρώτο αθλητικό κέντρο, πρώην Θεαθήνε, διαθέτει κάποιες υποβαθμισμένες αθλητικές εγκαταστάσεις, mini golf, πίστα skate και ένα σκελετό ουσιαστικά από ένα πρώην κατάστημα υγειονομικού ενδιαφέροντος. Πώς σκοπεύετε να αναβαθμίσετε αυτές τις εγκαταστάσεις και σε τι χρονοδιάγραμμα πιστεύετε ότι θα το έχετε υλοποιήσει? Από τον κύριο Τσίτσο. Πριν απαντήσω, να πω ότι λυπάμαι γενικά που και εμείς καθόμαστε αλλά και ο παξιώτος κόσμος στον ήλιο. Δυστυχώς μια καινούρια πλατεία δεν φροντίσαμε να υπάρχει ένα στοιχειώδες πράσινο. Βεβαίως θεωρώ ότι επειδή σε μια εβδομάδα έχουμε εκλογές, θα φυτευτούν κάποια λουλούδια, θα βγάλουμε 5 φωτογραφίες, οπότε θα πούμε ότι κάτι κάναμε. Λοιπόν, στο Θεαθήνε, κατά σύμπτωση είναι ένα από τα πρώτα θέματα που αναδείξαμε σε αυτή την προεκλογική περίοδο, ως ένα εμβληματικό σημείο το οποίο πρέπει να αλλάξει. Λοιπόν, πρώτα απ' όλα, να ξεκαθαρίσουμε. Διαφωνούμε και είμαστε περήφανοι που συμβάλαμε να μην περάσει στο Δημοτικό Συμβούλιο στο να γίνει μία ακόμη καφετέρια. Δόξα τω Θεώ, έχουμε πάρα πολλές και καλές καφετέριες στο Χαϊδάρι, δεν χρειαζόμαστε άλλη μία. Η πρότασή μας είναι συγκεκριμένη. Ένα ήπιο πάρκο αναψυχής, ένα πάρκο υγείας με διαδρόμους οριοθετημένους για περπάτημα, για ποδήλατο, οργανωμένη με προδιαγραφές πίστα skate και parkour. Λοιπόν, καθαριότητα, φωτισμός. Αυτά θέλουμε για το πάρκο. Λοιπόν, διαδρόμους υγείας, ένα ήπιο πάρκο κυκλοφοριακής αγωγής και ένα πάρκο δεσποτόμενων ζώων. Λοιπόν, δεσποζόμενων, ευχαριστώ πολύ για τη βοήθεια. Λοιπόν, το έμβλημά μας είναι, θέλουμε οικογένειες, άνθρωποι κάθε ηλικίας να είναι ένας χώρος συνάντησης αναψυχής. Ούτε καφετέρια, ούτε εμπορευματική δραστηριότητα. Πρώτο βήμα, άμεση κατεδάφιση αυτό το κουφάρι, όπως είπε και στην ερώτηση, και ήπιες παρεμβάσεις ώστε να είναι ένα τοπόσιμο της περιοχής μας. Το Πάρκο Νεολαίας αποτελεί πραγματικά και πρέπει να αποτελέσει πραγματικά το στολίδι μας εδώ στην περιοχή του δάσους. Ήδη τα προηγούμενα χρόνια είχε διαμορφωθεί, ήταν ένας χώρος επισκέψιμος, ένας χώρος όμορφος, γιατί μπορεί να δώσει την ανάσα για την πόλη. Σήμερα δυστυχώς έχει εγκαταλειφθεί. Όχι μόνο αυτό, όπως και το πάρκο στο Δαφνί, όπως και γενικότερα άλλοι χώροι ευρύτερα στο Χαϊδάρι. Αυτό που εμείς βάζουμε σε προτεραιότητα είναι το Πάρκο Νεολαίας, σε συνεργασία με τους κατοίκους, με όλο το δάσος, να διαμορφώσουμε τις συνθήκες εκείνες που θα είναι επισκέψιμο για τις οικογένειες, για τα παιδιά, να δίνει ανάσα στην περιοχή του δάσους και να μπορούμε με ασφάλεια, καθαριότητα, σεβασμό στο περιβάλλον να λειτουργεί
και να είναι ένας χώρος σωστός, άρτιος για την πόλη. Έχουμε ανάγκη, το Χαϊδάρι έχει ελεύθερους χώρους που τα προηγούμενα χρόνια όλοι οι δήμαρχοι που διοικήσανε όλο το Χαϊδάρι, μπορεί να κάνανε και λάθη, όμως κατοχυρώσανε πολλούς ελεύθερους χώρους πρασίνου. Είναι αυτό που είναι η υπεραξία για την πόλη μας. Εμείς λοιπόν πρέπει αυτούς να τους αναδεικνύουμε, να τους προστατεύουμε, και μεταξύ αυτών είναι και το Πάρκο Νεολαίας. Είναι στο σημείο το Πάρκο Νεολαίας που είναι ο αθλητικός μας πυρήνας. Θα μπορούσε εκεί, στα ήδη υπάρχοντα κτίρια μικρά που υπάρχουν, να λειτουργήσει και μια αθλητική βιβλιοθήκη. Το Πάρκο Νεολαίας είναι η ζωντάνια της πόλης μας, είναι σημαντικό στολίδι της πόλης μας, πρέπει να το αναδείξουμε, πρέπει να το προστατεύσουμε και πρέπει να είναι προσβάσιμο για όλους τους πολίτες της πόλης. Ευχαριστώ. Είμαστε περήφανοι γιατί σαν Δημοτική Αρχή μέσω των δασικών χαρτών κατοχυρώσαμε το χαρακτήρα του Πάρκου Νεολαίας, που και αυτό κινδύνευε όπως και άλλοι χώροι. Το Πάρκο Νεολαίας πρέπει να παραμείνει σαν ένας χώρος πολιτισμού, άθλησης και ψυχαγωγίας για το λαό της περιοχής. Εμείς διαφωνήσαμε απόλυτα και ανατρέψαμε την πρόταση της Δημοτικής Αρχής να γίνει μια ακόμα καφετέρια σε αυτό το χώρο. Ξέρετε τι σημαίνουν αυτές οι καφετέριες. Πρώτον, ακόμα προσπαθούμε να πάρουμε τα χρήματα που χρωστάνε, γιατί όλο αυτό το κύκλωμα προσπαθούσε να εκμεταλλευτεί τη δημοτική περιουσία και να κερδίσει. Ο κύριος Δινιακός την πρόταση που έκανε ήταν να δοθεί για 25 χρόνια σε ιδιώτη αυτό το κτίριο που έχει μέσα στο πάρκο, στο Θεαθήνε, δηλαδή στο Πάρκο Νεολαίας. Διαφωνούμε λοιπόν με αυτό. Και δεύτερο, σκεφτείτε μια τέτοια χρήση καφετέριας που δεν ξέραμε και τι ακριβώς χαρακτήρα θα πάρει, θα απομάκρυνε τον κόσμο που ήθελε να κάνει μια βόλτα μέσα, μια αναψυχή, μια αθλητική δραστηριότητα. Γι' αυτό λοιπόν είμαστε περήφανοι που το Δημοτικό Συμβούλιο και αυτή την απόφαση, αλλά και την απόφαση, ένα εμβληματικό έργο το οποίο έγινε στο Δήμο μας, η Δημοτική Βιβλιοθήκη που έγινε στο καλύτερο χώρο στο Έθριο και φιλοξενεί χιλιάδες βιβλία, από 5.000 που ήταν στο Παλατάκι έχουμε 33.000 τίτλους αυτή τη στιγμή ανεπτυγμένους και 5.000 μέλη στη Δημοτική Βιβλιοθήκη. Η πρόταση του κυρίου Ντινιακού ήταν και αυτός ο χώρος, ο ωραίος χώρος που είναι για όσους θέλουν να ασχοληθούν με το διάβασμα, να δοθεί σε ιδιώτη και αυτό και να γίνει και αυτό αναψυκτήριο. Τώρα για το Πάρκο Νεολαίας πιστεύουμε ότι αυτό το κτίριο που θα απομείνει, γιατί ένα κομμάτι είναι καταδεφιστέο, αυτό που θα απομείνει, το οποίο είναι μια ξύλινη κατασκευή όμορφη, μπορεί να χρησιμοποιηθεί από τους συλλόγους της περιοχής, από τους φιλόζωους, από κάποιους συλλόγους που θα θέλουν να έχουν εκεί να στεγαστούν και να λειτουργήσει σαν ένα τέτοιο κέντρο, να γίνει μια μικρή βιβλιοθήκη, ένα κέντρο της ιστορίας της πόλης, κάτι το οποίο είχαμε προτείνει παλιότερα να γίνει στον Προφήτη Ηλία, που είναι άλλο ένα εμβληματικό εκεί δημοτικό κτίριο, το οποίο είδατε πως κατάντησε τώρα με τις προεκτάσεις οι οποίες έχουν γίνει και είναι απαγορευτικό, γιατί για να πας να πιεις ένα καφέ ή να πιεις ένα ούζο οι τιμές είναι πανάκριβες και δεν πηγαίνουν πια οικογένειες χαδιαβιωτών. Θα μπορούσαν λοιπόν όλες αυτές οι δράσεις να γίνουν στο Πάρκο Νεολαίας, να καθαριστεί και πραγματικά να είναι φιλόξενος χώρος για όλους τους κατοίκους της περιοχής μας. Με τόσο τη δράση μας ως αντιπολιτευόμενη παράταξη 4 χρόνια, όσο και από τη διαδρομή μου 17 συναπτά έτη στον τομέα της τοπικής αυτοδιοίκησης, στην πόλη που αγαπώ και νοιάζομαι. Πάμε στο συγκεκριμένο ερώτημα. Στο Θεαθήνε ποια ήταν η πρότασή μας και είναι ξεκάθαρη. Είναι η άμεση αναβάθμιση του χώρου, του πάρκου αναψυχής. Λέμε ναι εμείς σε ένα χώρο που θα παρέχει υπηρεσίες και εστίασης και καφέ, αλλά τι λέμε, ότι ήρθε η ώρα να αναβαθμιστεί δίπλα το Πάρκο Νεολαίας. Πώς? Σε μια επίσκεψη νεολαίας στο Χαϊδάρι ψηλά Βάνς, το αυτοκινούμενο όχημα που έχουμε, που για πρώτη φορά το κινητό εκλογικό μας γραφείο πηγαίνει από γειτονιά σε γειτονιά, μου εξομολογήθηκε ένας νεαρός γύρω στα 17, μου λέει κύριε Θεοφίλη ασχολούμαι, μου λέει, με το σκέιτ. Μου αρέσει πάρα πολύ και στο Πάρκο Νεολαίας είχα βρει εδώ και χρόνια μία διέξοδο, την οποία δεν την έχω τώρα. Του λέω Γιώργο το λέγαν. Γιώργο, πόσα παιδιά ασχολείστε ακριβώς, πόσοι χαϊδαριώτες είστε που ασχολείστε με σκέιτ? Είμαστε κάπου 100 παιδιά.
Τώρα λέω πού πηγαίνετε. Πηγαίνουμε, λέει, στο Μαρούσι. Φεύγουν 100 νεολαίοι και πηγαίνουν στο Μαρούσι, στο Άκα, για να κάνουν σκέιτ. Εμείς αυτό την επόμενη μέρα των δημοτικών εκλογών θα το σταματήσουμε. Θα αναβαθμίσουμε άμεσα την πίστα του σκέιτ για να μην φεύγει κανένα παιδί να κάνει αυτό το άθλημα. Άρα λέμε, για πρώτη φορά αξιοποιούμε άμεσα το Θεαθήνε, αναβαθμίζουμε την πίστα σκέιτ. Μην το πείτε πουθενά, γιατί κάποιοι μπορεί να παρεξηγηθούν. Με ευρωπαϊκά κονδύλια παίρνουμε, χρηματοδοτούμε τα λεφτά, ΕΣΠΑ το αναβαθμίζουμε. Και έρχεται η ώρα, επειδή προηγουμένως ένας συνάδελφος μίλησε για τα δημοτικά καταστήματα, εγώ θα σας δίνω και πληροφορίες. Αυτή τη στιγμή ο Δήμος, τα έσοδά του είναι τα δημοτικά τέλη που πληρώνετε εσείς και τα δημοτικά μισθώματα που έχουμε. Αυτή τη στιγμή στην πόλη το μόνο δημοτικό μίσθωμα που παίρνουμε είναι από το λόφο. Και αυτό το δημοτικό μίσθωμα, σε αυτή τη θητεία, η Δημοτική Αρχή μέσα σε μία νύχτα πήγε να το απεμπολίσει. Το σταματήσαμε. Όπως και σταματήσαμε την πρόταση της διοίκησης για το Θεαθήνε, γιατί ήρθε μια νυχτή. Δεν ήρθε συγκροτημένα, δεν ήρθε με σχέδιο, δεν ήρθε με διαβούλευση. Άρα, την επαύριο των εκλογών ξεκινάμε, αναβαθμίζουμε το πάρκο Θεαθήνε, αναβαθμίζουμε το πάρκο Νεολαίας για να κάνουν σκέτ όλα τα Χαϊδελιοτόπουλα και ερχόμαστε και παρουσιάζουμε συγκροτημένο σχέδιο αξιοποίησης της δημοτικής περιουσίας. Γιατί τα δικά σας λεφτά είναι τα λεφτά που δίνουν ζωντάνια στην πόλη μας. Ευχαριστώ πολύ. Μικρό σχόλιο για το μετρό. Εμείς όλη αυτή τη διαδρομή των 4 ετών έχουμε οριμάσει σε αρκετό επιθυμητό επίπεδο το θέμα του μετρό, αλλά ποτέ δεν είπαμε ότι θα γίνει άμεσα κάτι τέτοιο. Αλλά επειδή αυτή την διέξοδο από τη Λεωφόρο Αθηνών, όπως ανέφερε ο κ. Σελέκος, δεν έχει χαθεί αυτή η εκδοχή, κ. Σελέκο. Αυτή κινούμε με προσδοκόμενο σταθμό το Αττικό Νοσοκομείο ή αργότερα το Δαφνί. Εδώ οι κάτοικοι του δάσους. Σε αυτούς τους σταθμούς δεν θα χρειάζονται μέσω μαζικής μεταφοράς να πηγαίνουν. Λοιπόν, κινούμε το θέμα του μετρό, είναι μακροπρόθεσμο, δείτε και τις άλλες γραμμές πόσο αργά πήγαν μέχρι να υλοποιηθούν. Από εκεί και πέρα το Θεαθήνε είναι το καλύτερο παράδειγμα της απλής αναλογικής και των δυσκολιών που είχαμε στη διοίκηση αυτά τα 4 χρόνια. Ναι, εμείς είμαστε σαφείς ότι το χώρο, το συγκεκριμένο του κτηρίου του Θεαθήνε, ο οποίος δεν είναι κατεδαφιστέος, κατεδαφιστέ είναι μια πέργολα η οποία έχει κατεδαφιστεί μάλιστα. Θέλουμε να αποκατασταθεί και ξεκινάμε από εκεί. Θέλουμε αθλητικούς χώρους δίπλα, θέλουμε φωτισμό, αλλά πρώτα πρέπει να δούμε τι θα κάνουμε το κτίριο. Ακόμα και αν δεν το θέλαμε το κτίριο σε αυτήν την περίπτωση θα πρέπει να γκρεμιστεί. Εμείς το θέλουμε και την επόμενη μέρα, που δεν θα έχουμε απλή αναλογική, αλλά θα έχουμε την πλειοψηφία, θα είναι στα πρώτα δημοτικά συμβούλια που θα ψηφίσουμε να αποκατασταθεί το κτίριο και να προχωρήσει ο διαγωνισμός. Και στη συνέχεια θα προχωρήσουν και οι αθλητικές χρήσεις. Το ίδιο θα κάνουμε και με το Έθριο, που δεν είπαμε για την πλειοθήκη, κύριε Σελέκο. Είπαμε για τον δίπλα χώρο που έχει την Πρασιά να γίνει ένα συμπληρωματικό καφέ. Τον δίπλα χώρο που είναι αποθήκη αυτή τη στιγμή. Δεν είναι πλειοθήκη αυτή τη στιγμή και αυτό δεν το ψήφισε το Δημοτικό Συμβούλιο. Και ξέρετε και κάτι τελευταίο. Το παλατάκι που τελειώνει το Δεκέμβρη, επειδή θα έχει τελειώσει το Δεκέμβρη, πέρα από το Έθριο και το Θεαθήνε, θα βάλουμε σε διαγωνισμό και το παλιό ιστορικό. Προβλέπεται στις χρήσεις. Ο κόσμος τις θέλει αυτές τις χρήσεις. Ή στο κάτω-κάτω ας αποφασίσει. Και φυσικά θέλουμε τις αθλητικές δραστηριότητες δίπλα. Στο αθλητικό κέντρο αυτό το καιρό έχει ξεκινήσει ήδη η αποκατάσταση των αθλητικών χώρων. Όχι μόνο στο αθλητικό κέντρο, έγινε στην ίδια σύμβαση με την περιφέρεια, τελείωσε της Αγίας Μαρίνας το γήπεδο του μπάσκετ. Έχει παραγγελθεί το ταρτάν, δεν θα γίνει προεκλογικά, μπορεί να γίνει 10 μέρες μετά. Δεν είναι προεκλογικό. Έχει παραγγελθεί από τη Γερμανία, θα αποκατασταθεί το ταρτάν. Όλα τα γήπεδα κάτω και όλος ο φωτισμός. Μιλάμε για ένα, όπως χρησιμοποιείτε κι εσείς εύστοχα, ένα στολίδι, κύριε Θεοφίλη, κύριε Πανόπουλε, που θα γίνει επισκέψιμο. Μαζί με συμπληρωματικούς χώρους αθλητικούς, σκέιτ, και εμείς έχουμε βάλει αυτές τις χρήσεις. Με ένα καφέ δίπλα ήπιας χρήσης και τα 66 στρέμματα θα είναι μια ωραία ενότητα. Και κάτι τελευταίο για τους επιχειρηματίες. Τους επιχειρηματίες είναι υποχρέωση της διοίκησης. Πώς τους φέρετε? Κύριε Σελέκο, όταν ανέλαβα, νομίζω, χωρίς δόλο, δεν σας καταλογίζω κάτι, κάναμε αγωγή καταδολίευσης στο συγκεκριμένο επιχειρηματία που δεν είχατε κάνει εσείς. Μπήκαμε στη διαδικασία, ψάξαμε λίγο τις υποθέσεις παραπάνω και βρήκαμε κάποια νομικά ερίσματα για να κυνηγήσουμε τους κακοπληρωτές. Άρα
Το θέμα είναι πώς συμπεριφερόμαστε εξ αρχής και κατά τη διάρκεια στους διάφορους επιχειρηματίες. Να μην μας φοβίζουν οι επιχειρηματίες. Το θέμα είναι πώς εμείς τους διαχειριζόμαστε. Λοιπόν, πάμε και σε άλλη μια ερώτηση. Στο Άνω Δάσος υπάρχει συχνά το φαινόμενο της δυσοσμίας και αποπνικτικής ατμόσφαιρας κατά τις βραδινές ώρες, με πιθανή αιτία είτε την ατμοσφαιρική ρύπανση από τα δεμιστήρια, είτε από κάψιμο καλωδίων σε όμορους δήμους. Το 2012, μετά από συντονισμένες προσπάθειες του Συλλόγου και του Δήμου, εγκαταστάθηκε σταθμός μέτρησης ατμοσφαιρικής ρύπανσης στο πρώτο αθλητικό κέντρο και μετά από εξάμηνη παρακολούθηση και διαπίστωση υπερβάσεων, ο σταθμός απομακρύνθηκε για άγνωστους λόγους. Πώς σκοπεύετε να δράσετε για την επαναφορά και παρακολούθηση αυτού του φαινομένου και την αποτροπή της συνεχόμενης επιβάρυνσης της περιοχής και των κατοίκων? Ξεκινάμε από τον κύριο. Είναι ένα θέμα αυτό της δυσοσμίας έτσι εδώ στο δάσος που το παρατηρούμε πολλά χρόνια. Είναι ένα θέμα όμως το οποίο πρέπει να το αντιμετωπίζουμε με σοβαρότητα, υπευθυνότητα και σε χαμηλούς τόνους. Τι θέλω να πω? Εδώ έχουμε τις περιουσίες μας. Εδώ έχουμε το χώρο τον οποίο ζούμε. Πραγματικά πιστεύω ότι πρέπει να γίνονται συντονισμένες προσπάθειες στα αρμόδια όργανα και εκεί που χρειάζεται να γίνουν, ώστε το θέμα αυτό να αντιμετωπιστεί. Πράγματι, η σταθμή μέτρησης και γενικότερα ό,τι έχει να κάνει με αντικειμενικά στοιχεία τα οποία πρέπει να συλλέγουμε, πρέπει να γίνουν σε ένα συντονισμό και σε ένα σχέδιο που θα έχει η επόμενη Δημοτική Αρχή μαζί με όλο το Δημοτικό Συμβούλιο, γιατί είναι ένα θέμα που αγγίζει όλους τους κατοίκους της περιοχής, να αποκτούμε αντικειμενικά στοιχεία, να έχουμε δηλαδή ντοκουμέντα και να μπορέσουμε να διεκδικήσουμε τόσο στην κεντρική εξουσία όσο και στα ίδια τα ΕΛΠΕ, γιατί μιλάμε για μια ανώνυμη εταιρεία, που να πάρει τα μέτρα εκείνα και να είναι αποτρεπτικά για την πόλη, αποτρεπτικά στην υποβάθμιση αυτή της πόλης. Το λέω πάντα, θα το λέω. Το Χαϊδάρι είναι μια όμορφη πόλη, το δάσος είναι μια ωραία περιοχή, μια ωραία συνοικία που πρέπει συντονισμένα και με σχέδιο να αντιμετωπίζονται όλα αυτά τα θέματα χωρίς να δημιουργείται φοβία και κίνδυνος στους πολίτες και στους δημότες. Αυτό είναι μια δουλειά η οποία πρέπει να γίνεται μεθοδικά, στοχευμένα και αξιοποιώντας όλες τις σύγχρονες μορφές ελέγχων. Ευχαριστώ. Το πρόβλημα της δυσοσμίας είναι η περιοχή του δάσους, ιδιαίτερα κάποιες μέρες που φυσάει τέτοιος άνεμος που φέρνει προς τα εδώ όλη αυτή τη μόγιλση, και όχι βέβαια μόνο του δάσους αλλά και συνολικότερα στο Χαϊδάρι, και πολλές φορές θα είναι και πιο μακριά. Είναι ένα πρόβλημα που έχει να κάνει με τα μέτρα που παίρνουν όλες αυτές οι βιομηχανίες και εγκαταστάσεις που βρίσκονται στο θριάσιο πεδίο, που ξέρετε βάζουν τα κέρδη τους πάνω από τις ζωές των ανθρώπων. Προκειμένου να έχουν περισσότερα κέρδη δεν τους ενδιαφέρει. Και όχι μόνο αυτό, πολλές φορές παίρνουν και τέτοια, διασφαλίζουν δηλαδή το ότι δεν θα γίνει έλεγχος, ή όταν θα γίνει έλεγχος από τα αρμόδια όργανα θα έχουν κανονίσει να μειώσουν την ένταση των εκπομπών των ρήπων. Είναι δηλαδή ένα πρόβλημα συνολικότερο που δείχνει και τι γίνεται όχι μόνο σε τοπικό επίπεδο αλλά και σε κεντρικό επίπεδο. Και το έχουν κάνει πάρα πολλές φορές αυτό. Ο Σύλλογος του Δάσους είχε κάνει προσφυγή, πολύ σημαντική ενέργεια τότε. Μάλιστα εμείς σαν Δήμος είχαμε την συμπαράσταση, είχαμε στείλει δηλαδή και μάρτυρες για να στηρίξουν αυτή την προσφυγή. Δυστυχώς όμως και τα δικαστήρια, αν δεν είναι αυτό το αποτέλεσμα του να πιάσουν εκείνη την ώρα ότι υπάρχει μυρωδιά, δεν βγάζει κανένα συμπέρασμα. Παλιότερα ένας δήμαρχος είχε ξεκινήσει την πορεία, όχι από το Δήμο Χαϊδαρίου, από πιο μακρινό Δήμο, γιατί φτάνει και μέχρι εκεί η μυρωδιά. Είχε καλέσει τα κανάλια
Και ακολούθησε το δρόμο, γιατί λέγανε ότι δεν ξέρουμε από πού έρχεται η μυρωδιά. Και ακολούθησε λοιπόν το δρόμο αυτό και πήγε πραγματικά στην πηγή του προβλήματος. Κατά τη γνώμη μας θα πρέπει να πάρθουν μέτρα. Βέβαια δεν μας διασφαλίζει απόλυτα ένας μετρητής, γιατί και ο μετρητής χρησιμοποιείται πολλές φορές σαν αποδεικτικό στοιχείο ότι δεν υπάρχει μόλυνση. Λες και οι άνθρωποι αυτό που βιώνουν δεν είναι το πιο ασφαλές κριτήριο για το αν υπάρχει μόλυνση ή όχι της ατμόσφαιρας. Και ένα τελευταίο, πρέπει να υπάρχουν και τα φυσικά φίλτρα, όπως είναι τα βουνά τα οποία έχουμε εδώ και κυρίως το ποικίλο όρος, στο οποίο θα πρέπει επιτέλους να γίνει μια αναδάσωση όμως σωστή, όχι σαν αυτή που πήγε να γίνει πριν από 25 χρόνια και δυστυχώς δεν είχε αποτέλεσμα, και βέβαια να μην γίνεται αποψήλωση του δάσους, όπως δυστυχώς συμβαίνει, να προστατευτεί από τις φωτιές και βέβαια να ενισχυθεί και το πράσινο στον αστικό ιστό στις πόλεις. Δεν μπορούμε να δεχτούμε σε καμία περίπτωση να κόβονται δέντρα σοριδών, όπως έγινε και στην περιοχή μας εδώ, στην πλατεία Λαού, στην πλατεία Σκαμπά. Τέλειωσα. Ιστορικά αυτές τις προκλήσεις και εξηγούμε τι εννοώ, για να καταλάβουν και εδώ οι συνάδελφοι και οι πολίτες. Έχουμε μία σχέση με τα ΕΛΠ, με τα ελληνικά πετρέλαια, την οποία την έχουμε απεμπολίσει. Θα πούμε το εξής, ότι από επιχειρήσεις μεγάλες, όπως τα ναυπηγεία, να γνωρίζετε ότι μας χρωστάνε 1,5 εκατομμύριο ευρώ από δημοτικά τέλη. Με τα ελληνικά πετρέλαια, επειδή κοιτνιάζουν εδώ και χρόνια, είμαστε εμείς, επιτρέψτε μου την απλοϊκή έκφραση, το ένα σύνορο, και το άλλο σύνορο είναι ο Ασπρόπυργος. Εδώ και χρόνια, ενώ έπρεπε να διεκδικούμε τέλη μενισμού, δεν τα διεκδικούσαμε. Έχουμε χάσει σχεδόν 40 χρόνια από μια κερδοφόρα εταιρεία ένα σωρό χρήματα. Χρήματα δικά σας που θα πηγαίνανε την ανάπτυξη της πόλης, νόμοι για το κοινωνικό της πρόσωπο, για τον πολιτισμό. Άρα ποτέ δεν συνομιλήσαμε, ποτέ δεν διεκδικήσαμε, ποτέ δεν είχαμε μια σχέση υγιή. Δεν θεσμοθετήσαμε ποτέ να αξιοποιήσουμε ανθρώπους σε δουλειές εκεί, σε θέσεις εργασίας. Και ερχόμαστε μετά από τόσα χρόνια να πούμε προφανώς το αυτονόητο, ότι υπάρχει περιβαλλοντολογική επίπτωση. Εμείς είχαμε πει και το 2019, όταν ξεκίναγα τότε αυτή τη δύσκολη προσπάθεια, να διεκδικήσουμε διαμέσου του αναπτυξιακού συνδέσμου Δυτικής Αθήνας ένα τέλος περιβαλλοντολογικών επιπτώσεων για όλα αυτά που έχουμε επιβαρυνθεί. Δεύτερον, να φτιάξουμε μια ομάδα επιστημόνων που θα αρχίσει να μιλάει με τα ΕΛΠ και τις γύρω περιοχές, ούτως ώστε να διαμορφώσουμε μια όσο γίνεται πιο φυσιολογική κατάσταση. Εδώ να σας πω, Πρόεδρε, ότι επειδή άκουσα προηγουμένως τον πρώην Δήμαρχο, τον κύριο Σελέκο, κύριε Σελέκο, η άποψή μας είναι ότι δεν μπαίνουν οι σύλλογοι μπροστά σε τέτοιες διεκδικήσεις, μπαίνει ο Δήμος. Ο Δήμος Ελευσίνας μπήκε μπροστά στις διεκδικήσεις αυτές και τι πέτυχε? Πέτυχε, να ξέρετε, ένα εδηλιστήριο υπερσύγχρονο, λειτουργεί με την τελευταία λέξη περιβαλλοντολογική και έχει όλα τα ευρωπαϊκά φίλτρα. Αυτό εμείς δεν το κάναμε. Δεν βάλαμε μπροστά ποτέ το Δήμο σε μια οργανωμένη προσπάθεια να αντιμετωπίσει την κατάσταση αυτή. Όπως και στα ναυπηγεία του Σκαραμαγκά, έτσι και εδώ αφήσαμε κάποιους ηρωικούς συλλόγους, κάποιους μοναχικούς καβαλάριδες να κάνουν αυτόν τον αγώνα. Άρα τι λέμε? Λέμε ως Δημοτική Αρχή, το Χαϊδάρι Ψηλά και ως αυριανός Δήμαρχος σε 8 μέρες από τώρα, λέω το εξής. Θα διεκδικήσω από τα ελληνικά πετρέλαια, πρώτον, να έχουμε μια ισότιμη σχέση της πόλης με την εταιρεία. Δεύτερον, να δούμε περιβαλλοντολογικά πώς μπορεί άμεσα να αντιμετωπιστεί το θέμα. Και τρίτον, να το κάνουμε όπως ο Δήμος της Ελευσίνας. Αυτό λέμε, Πρόεδρε. Να είστε καλά. Η ερώτηση είναι συγκεκριμένη, άρα θα απαντήσω συγκεκριμένα. Παρόλο που η δυσοσμία που εδώ ως κάτοικοι του δάσους και προς τα πάνω, πολλές φορές, πολλές μέρες, δυστυχώς τη νιώθουμε, την εισπράττουμε. Και είναι ένας διαρκής αγώνας. Προσπαθούμε με κάθε τρόπο, όσο μπορούμε, να διαφυλάξουμε αυτό που πρέπει να διαφυλάξουμε, και ο αγώνας συνεχίζεται και θα συνεχιστεί. Πρέπει όμως να έχουμε μια βάση αυτού του αγώνα. Αυτή τη βάση για τον αγώνα της πλήρους αποκατάστασης της όποιας δυσοσμίας τον θέσαμε στην αρχή της θητείας μας. Ξεκινήσαμε κάνοντας επισκέψεις στα ΕΛΠ, θέτοντας το θέμα. Χορηγίες εμείς οι ίδιοι δεν δεχόμαστε για πολλά πράγματα, για πολλές απόπειρες που γίνονται μέχρι να υπάρχει πλήρης αποκατάσταση. Ωστόσο, βάλαμε το Πανεπιστήμιο Δυτικής Αττικής και το συγκεκριμένο τμήμα
με επικεφαλής τον καθηγητή τον κύριο Χλούπη και δέχθηκαν μια χορηγία αδιάβλητη και έχουν εγκατασταθεί σε πιλωτικό επίπεδο 4 σταθμοί αυτή τη στιγμή σε όλο το Χαϊδάρι που αφορούν και στο δάσος. Τα αποτελέσματα δεν τα έχουμε πάρει ακόμα. Μετά τις εκλογές, νομίζω μέσα στο φθινόπωρο, ευελπιστούμε σε αυτό και αυτή θα είναι η βάση της συζήτησής μας για το οτιδήποτε άλλο. Όντως, σαν πραγματικότητα, πριν δούμε τα όποια αποτελέσματα, υπάρχει αυτό το πρόβλημα. Και γίνονται πολλές αθέατες, κυρίως κινητοποιήσεις, από την προσωπική πλευρά μου, διαβήματα, κάποιες συγκεκριμένες μέρες, με τη συγκεκριμένη μονάδα παραγωγής. Θέλουμε να αποκατασταθεί πλήρως αυτό το θέμα. Θέλουμε εμείς και τα παιδιά μας να ζουν σε ένα καλύτερο περιβάλλον. Αυτό είναι ένα ζήτημα που απασχολεί τους κατοίκους του Άνω Δάσους ιδιαίτερα, όπως και τους κατοίκους σε εμάς στο Δαφνί και στην Αφαία. Δεν είναι καλύτερη κατάσταση. Λοιπόν, δυστυχώς η γεωμορφία της περιοχής που βρίσκεται ανάμεσα σε 2 βουνά λειτουργεί ως τούνελ που μεταφέρει τους ρήπους από το θριάσιο πεδίο. Λοιπόν, σε οποιαδήποτε περίπτωση το θέμα της εισοδείας και της μόλις θα λυθεί με διαδημοτική συνεργασία με τους όμορους δήμους. Και είναι ένα θέμα το οποίο και οι δημοτικές παρατάξεις πρέπει να το δούμε ομόψυχα. Βεβαίως, εμένα μου κάνει εντύπωση πως από το 2012 έως σήμερα δεν είχε γίνει σχεδόν τίποτα για αυτό το θέμα. Τουλάχιστον να υπάρχουν μετρήσεις ώστε να είναι ένα θέμα το οποίο να μπορούμε να διεκδικούμε την επίλυση αυτών των ζητημάτων. Τώρα, πολλές φορές οι σταθμοί μπαίνουν για να μπαίνουν σε σημεία άκερα. Κύριε Δήμαρχε, στο Άνω Δάσος δεν νομίζω ότι υπάρχει στα πιο επιβαρημένα σημεία κάποιος από τους 4 σταθμούς που είπατε. Λοιπόν, σε οποιαδήποτε περίπτωση, εμείς θα συμβάλλουμε από όποια θέση και να είμαστε μετά και στο να αναδειχθεί το ζήτημα και να διεκδικήσουμε απέναντι και στις βιομηχανίες, απέναντι στην κεντρική εξουσία, ώστε να περιορίσουμε τη μόλυνση στα ανεκτά επίπεδα. Και τα ανεκτά επίπεδα δεν είναι αυτά που κάθε φορά καθορίζονται ώστε να είναι κάτω ή να είναι πάνω από την κατάσταση. Λοιπόν, αυτά. Θεωρώ ότι ήμουν ο μόνος ο οποίος ήμουν και μέσα στον χρόνο, να μην κουράσουμε, μια και τελειώνουμε σιγά σιγά. Λοιπόν, φτάσαμε στην ολοκλήρωση των ερωτήσεων από όλους τους υποψηφίους. Θέλω να τους ευχαριστήσω και τους ίδιους και όλους εσάς που είσαστε εδώ μέχρι στιγμής και συμμετείχατε με αρκετή ζέστη. Λοιπόν, θα ξεκινήσουμε τώρα ο κάθε ένας να τοποθετηθεί για 5 λεπτά για τις δικές του θέσεις και τις δικές του απόψεις στα επόμενα 5 λεπτά. Κάνουμε ένα μικρό διάλειμμα του 1 λεπτού. Λοιπόν, ξεκινάμε με τη σειρά από τον κύριο Πανόπουλο. Έχει 5 λεπτά. Λοιπόν, φίλες και φίλοι, να ευχαριστήσω και εγώ προσωπικά στο πρόσωπο του Προέδρου το Σύλλογο όλο του Άνω Δάσους για την πρωτοβουλία αυτή που πήρε, του Δάσους, για την πρωτοβουλία αυτή που πήρανε να κάνουμε αυτή εδώ τη συνάντηση σήμερα. Προσωπικά σε λίγες μέρες όλοι θα κριθούμε από τους χαϊδαριώτες. Έχουμε καταθέσει τις σκέψεις μας, τις προτάσεις μας. Εγώ πιστεύω και εγώ και ο συνδυασμός μου Ώρα Χαϊδάρι, πιστεύω ότι πρέπει την επόμενη μέρα, όποιο και αν είναι το αποτέλεσμα, όλοι μαζί να δουλέψουμε για την πόλη. Γιατί πραγματικά αυτό χρειάζεται η πόλη. Όταν μιλάμε για αυτοδιοίκηση, μιλάμε και τοποθετούμαστε να υπηρετούμε τον άνθρωπο. Αυτό θεωρώ ότι είναι η βασικότερη προϋπόθεση. 3 στόχους έχουμε βάλει σαν δημοτικό συνδυασμός. Ξεκάθαρα να μπορέσουμε την επόμενη μέρα να λύσουμε. Ένα κομμάτι, το πρώτο, είναι η αντιμετώπιση των προβλημάτων της καθημερινότητας. Αυτό που λέμε καθαριότητα, οδοφωτισμός, πεζοδρόμια, ασφαλή και γενικότερα όλο το δίκτυο αυτό το οποίο μπορούμε και πρέπει να αντιμετωπίζουμε καθημερινά όλοι. Ένα δεύτερο κομμάτι το οποίο έχουμε βάλει στο δημόσιο διάλογο και για το οποίο δεσμεύομαι
απέναντι σε όλους τους δημότες είναι αυτό της άμεσης δημοκρατίας. Το μοντέλο αυτό σήμερα που έγινε εδώ, η εικόνα αυτή που παρουσιάστηκε σήμερα εδώ, με την ανάληψη των καθηκόντων μας την επόμενη, μετά τις εκλογές και την ανάληψη των καθηκόντων, θα είναι ένα μοντέλο διοίκησης το οποίο θα εφαρμόσουμε άμεσα. Άμεση επαφή με τους δημότες, άμεση επαφή με τον κόσμο, γιατί από εκεί πρέπει να ακούμε, από εκεί πρέπει να αντλούμε τις δυνάμεις μας, να σχεδιάζουμε και να υλοποιούμε. Ένα τρίτο κομμάτι είναι η κοινωνική πολιτική. Η κοινωνική πολιτική σε όλο το εύρος το ηλικιακό. Από τα μικρά παιδιά και τους παιδικούς μας σταθμούς, τους φοιτητές μας, τους νέους, στον αθλητισμό, στον πολιτισμό και να συνεχίσουμε μέχρι και την τρίτη ηλικία. Να μπορέσουμε να δημιουργήσουμε το δίχτυ αυτό, το κοινωνικό δίχτυ αυτό που θα ενώσει όλους τους δημότες και θα προσφέρει υπηρεσίες. Πραγματικά τα μεγάλα έργα και γενικότερα οι διεκδικήσεις πρέπει να υπάρχουν. Πράγματι, θέματα όπως είναι το μετρό, η υπογειοποίηση, η διαμόρφωση μεγάλων χώρων χρειάζονται σχέδιο, πρόγραμμα και είναι θέματα τα οποία θα τα διεκδικήσουμε από την πρώτη μέρα. Όχι γιατί θα γίνουν μέσα στον πρώτο μήνα, μέσα στον πρώτο χρόνο, αλλά γιατί θα βάλουμε τις βάσεις εκείνες για να υπάρχει προοπτική και ανάπτυξη στην πόλη. Γιατί αυτός είναι ο στόχος μας, αυτή είναι η προοπτική, έτσι δημιουργείται το μέλλον και η υπεραξία σε μια πόλη. Ξέρετε, το Χαϊδάρι, το είπα και πριν, το νιώθω, το ζω, γιατί εδώ μεγάλωσα, εδώ γεννήθηκα, εδώ ζουνε τα παιδιά μου, εδώ μεγαλώνει η οικογένειά μου. Συνδέεται με όλες τις ιστορικές περιόδους της χώρας. Μιλάμε από την αρχαιότητα, τη Μονή του Δαφνιού και το αρχαίο της Αφέας. Συνεχίζουμε στο Παλατάκι, τη μάχη του Χαϊδαρίου και το Φαβιέρο, τον Καραϊσκάκη. Ιστορικά έτσι το πόσημα της πόλης, όπως είπα, το Παλατάκι. Και συνεχίζουμε στα πιο σύγχρονα χρόνια το Μπλοκ 15 ενάντια στο φασισμό και στον ολοκληρωτισμό, τον ναζισμό. Όλα αυτά τα στοιχεία πρέπει να τα ενώσουμε, να τα αναδείξουμε, να δημιουργήσουμε το brand name της πόλης. Όλα αυτά τα στοιχεία είναι αυτά που θα δώσουν την υπεραξία στην πόλη και παράλληλα θα δημιουργήσουν μια επιχειρηματικότητα, θα δημιουργήσουν την αναμόχλευση της πόλης, γιατί το Χαϊδάρι είναι μια πόλη για αναψυχή και εστίαση. Πρέπει να στηρίξουμε όλα αυτά τα κομμάτια, πρέπει να στηρίξουμε όλοι μαζί μια τέτοια προοπτική, γιατί είναι η πραγματική οικονομία, η πραγματική ανάπτυξη που μπορεί και πρέπει να κάνουμε. Δεν ζητώ λευκή επιταγή και εγώ και οι συνεργάτες μου σας ζητούμε την εμπιστοσύνη σας, ζητούμε να μας δώσετε την ευκαιρία να μπορέσουμε αύριο να υλοποιήσουμε το όραμά μας, το σχέδιό μας, τις προτάσεις μας. Έχουμε την αυτοδιοικητική εμπειρία. Ξέρουμε και μπορούμε να κάνουμε το Χαϊδάρι την καλύτερη πόλη στα δυτικά και όχι μόνο. Ευχαριστώ πολύ. Ο κύριος Ελέτος. Να δώσω πάλι συγχαρητήρια στο Σύλλογο. Είναι αξιέπαινη η προσπάθεια που κάνατε. Είπα βέβαια και στην αρχή ότι εμείς θέλουμε να υπάρχει μια αμφίδρομη σχέση μεταξύ του Δήμου, των παρατάξεων και των πολιτών και κυρίως να έχουν λόγο οι δημότες για το τι συμβαίνει στην πόλη, να βάζουν τα ερωτήματά τους αλλά κυρίως και τις θέσεις τους, να βάζουν προβλήματα, να γίνεται ένας ζωντανός διάλογος για να μπορούμε να λύσουμε τα προβλήματα. Εμείς όταν ήμασταν διοίκηση του Δήμου κάθε χρόνο κάναμε λαϊκές συνελεύσεις σε κάθε γειτονιά της πόλης, σε 7 περιοχές. Άνω και κάτω Αφέα, Δαφνή, Δάσος, Γρηγορούσα, Κουνέλια και στο κεντρικό Χαϊδάρι στο Δημαρχείο. Και αναπτύσσονταν ένας πλούσιος διάλογος, πραγματικά και μας βοηθούσε πάρα πολύ όλη αυτή η διαδικασία. Η Δημοτική Αρχή δεν έκανε καμία προσπάθεια όλα αυτά τα χρόνια να έρθει σε επαφή με τον κόσμο, να αφουγκραστεί τους προβληματισμούς και το τι ακριβώς συμβαίνει στην πόλη και λειτουργούσε αποκλειστικά και μόνο
μόνη της. Δύο λόγια να σας πω, γιατί εμείς όταν αναλάβαμε το Δήμο το 2014 βρεθήκαμε σε ένα σωρό από προβλήματα, συσσωρευμένα προβλήματα, τα οποία είχαν ενισχυθεί από εκείνη την περίοδο που ήταν περίοδο της κρίσης, όπου είχαμε τα 3 μνημόνια και είχαμε περικοπές στον προϋπολογισμό του Δήμου κατά 65%. Κάτι το οποίο παραβλέπουν όλοι οι υπόλοιποι συνάδελφοι της αντιπολίτευσης. Ξέρετε τι σημαίνει αυτό? Όταν οι προηγούμενοι δήμαρχοι παίρνανε 100, εμείς παίρναμε 35. Και έπρεπε να διαχειριστούμε και προηγούμενα χρέη και όλα τα προβλήματα που έρχονταν από παλιά. Τι κάναμε? Κάναμε ένα νοικοκύρεμα του Δήμου που δεν έχει να πει κανένας οτιδήποτε γι' αυτό. Πραγματικά αξιοποιήσαμε και το τελευταίο ευρώ χωρίς να χρεώσουμε άλλο το Δήμο και βέβαια ξεπληρώνοντας και υποχρεώσεις και δάνεια και οφειλές σε εργαζόμενους και οφειλές σε προμηθευτές του Δήμου. Δεύτερον, παραλάβαμε ένα Δήμο ο οποίος δεν είχε καθόλου στόλο και προσωπικό για την καθαριότητα. Και ήταν ένα πρόβλημα που το κουβαλήσαμε δυστυχώς, γιατί οι διαδικασίες ήταν πολύχρονες μέχρι να πάρουμε όλο αυτό το στόλο των οχημάτων και να κάνουμε και προσλήψεις μόνιμου προσωπικού με το μοναδικό διαγωνισμό που βγήκε εκείνη την περίοδο που απαγορεύονταν οι προσλήψεις μέσω της 3K, που βάλαμε το περισσότερο προσωπικό από κάθε Δήμο, 50 συνολικά, και βέβαια να μονιμοποιήσουμε και εργαζόμενους που δουλεύανε για μεγάλο διάστημα στο Δήμο και είχαν κάνει αγωγή. Τρίτο ζήτημα, και παραδώσαμε όλα αυτά, θα παραδώσουμε στη διοίκηση του κυρίου Ντινιακού. Τρίτο ζήτημα, ασχοληθήκαμε πάρα πολύ με την αντιπλημμυρική θωράκιση της πόλης. Κάτι το οποίο δεν αναφέραμε και σήμερα, ενώ πνίγεται και μια περιοχή του δάσους από τις πλημμύρες αλλά και το νότιο τμήμα. Κάναμε λοιπόν μελέτη και είχαμε και τη χρηματοδότηση και παραδώσαμε έτοιμα όλα αυτά για την αντιπλημμυρική θωράκιση του βορειοδυτικού δάσους, που πλημμυρίζει κυριολεκτικά, είναι τραγικές συνθήκες, και παρόλα αυτά στα 4 χρόνια της Δημοτικής Αρχής δεν έγινε καμία ενέργεια για να υλοποιηθεί αυτό το έργο. Επίσης εντάξαμε πάλι το έργο του κεντρικού αγωγού και κάναμε και μελέτες για το στρατόπεδο και την ΑΦΕΑ. Και θα θυμάστε όλοι στην οδό Πύλου αυτό το τεράστιο έργο το οποίο είχε γίνει, όπου ο αγωγός 2x2 μέτρων έδαινε με έναν αγωγό 80 εκατοστών και δημιουργούταν το πρόβλημα στην Πύλου. Θυμάστε όλοι όσοι μπαίνατε από την πρώτη είσοδο, όπου πέταγε το καπάκι και η καταστροφή και ο κίνδυνος που ήταν για όλα τα αυτοκίνητα και τους πεζούς που περνάγανε από εκεί. Τα αντιπλημμυρικά λοιπόν για μας ήταν και παραμένει πρώτη προτεραιότητα. Δεν μας ενδιαφέρουν τόσο πολύ τα λουλουδάκια, που και αυτά πρέπει να μπαίνουν, αρκεί να μην καταστρέφονται άλλα για να μπουν λουλουδάκια, να καταστρέφονται δέντρα για να φυτευτούν λουλούδια, αλλά κυρίως είναι οι υποδομές που πρέπει να γίνουν στην πόλη, και βασική υποδομή είναι τα αντιπλημμυρικά έργα. Τέταρτο, προσπαθήσαμε να αντιμετωπίσουμε τα προβλήματα που υπήρχαν στην παιδεία, στην εκπαίδευση συνολικά. Πήραμε ένα τρομερό μέτρο που ήταν για τους παιδικούς σταθμούς, να λειτουργούν πλήρως οι παιδικοί σταθμοί με μόνιμο προσωπικό, και τα καταφέραμε σε αυτό το τομέα. Και βέβαια να καταργήσουμε τα τροφεία για τα παιδάκια που μπαίνανε στους παιδικούς σταθμούς. Ένα έργο πραγματικά τεράστιο, όπου η κάθε οικογένεια μπορούσε να πάει το παιδάκι του στον παιδικό σταθμό χωρίς να πληρώνει τροφεία. Πώς είπες? Τελειώνοντας να πω, κάναμε και πάρα πολλά άλλα πράγματα στην κοινωνική πολιτική. Κάναμε κάτι που δεν ξέρει ο κόσμος, κοινωνικό φροντιστήριο, τα ΚΔΑΠ, κάναμε τα ΚΑΠ, τα καλοκαιρινά για τα παιδιά, τα 2 αθλητικά κέντρα και πολλά άλλα. Αλλά τελειώνοντας να πω ότι καλό είναι να γίνει πάντως ένας διάλογος και να μπορούμε και μεταξύ μας, γιατί υπόθηκαν πάρα πολλά ψέματα. Λέει ένα ρητό ότι πολλές φορές τρομάζουν και τα ίδια τα ψέματα από τα ψέματα που ακούγονται, και εδώ σήμερα ακούστηκαν πάρα πολλά ψέματα. Προσπάθησαν κάποιοι να ανατρέψουν την πραγματικότητα. Να πω κάτι. Ο Σύλλογος, όπως το είπα και στην αρχή, είναι ανοιχτός για όλους τους υποψήφιους, για όλη τη χρονική διάρκεια. Εμείς λαμβάνουμε πολλές φορές από μέλη μας
οποιαδήποτε προβλήματα, οποιαδήποτε ζητήματα, και είμαστε πάντα ανοιχτοί να έρχονται σε επικοινωνία ή να ερχόμαστε σε επικοινωνία με όλους τους υποψήφιους από κάθε αρχή και από κάθε κόμμα. Εντάξει, κάθε παράταξη μου, συγγνώμη. Ευχαριστώ, Πρόεδρε. Καταρχήν να σου δώσουμε συγχαρητήρια εμείς, εκπροσωπώντας την παράταξη στο Χαϊδάρι Ψηλά, θερμά συγχαρητήρια για αυτό το διάλογο. Κάθε μορφή διαλόγου τη χαιρετίζουμε. Θέλουμε έναν άμεσο, πιο διαδραστικό διάλογο στο μέλλον. Ένα σύντομο σχόλιο σε αυτά που άκουσα από τον πρώην Δήμαρχο. Κάνατε πολλά, πρώην Δήμαρχε, κάνατε και ακόμα ένα. Κατόπιν επιθυμίας του κυρίου Τσατσαμπά και του κυρίου Ντινιακού, κάνατε διαχειριστικό έλεγχο, στοχοποιήσατε μια ολόκληρη παράταξη, δεσμεύσατε τις υπηρεσίες του Δήμου και δεν έχετε βγει ακόμα εδώ ενώπιον των Δημοτών να κάνετε έστω τόσο αυτοκριτική. Δεν την κάνατε ποτέ. Δεν την κάνατε ποτέ. Στοχοποιήσατε συναδέλφους, στοχοποιήσατε μια παράταξη και δεν κάνατε αυτοκριτική. Και θυμάστε, Δήμαρχε, στο αίτημα, γιατί τώρα ο κύριος Τσατσαμπάς είναι πίσω από έναν άλλον υποψήφιο κρυπτόμενος. Είναι πίσω από τον κύριο Πανόπουλο. Στοχοποιήσατε μια παράταξη το βράδυ των εκλογών για να πάρετε την ψήφο του κυρίου Ντινιακού και να αναρχηθείτε στη θέση του Δημάρχου και τώρα λέτε αυτά που κάνατε. Αυτά που στοχοποιήσατε δεν τα λέτε. Λοιπόν, προχωράω παρακάτω. Και αν θέλετε πάρτε το λόγο και απαντήστε μου μετά. Ήταν τότε που βγάζατε αγκαζέ φωτογραφίες και μιλάγατε για μονόδρομους. Τότε ήτανε. Λοιπόν, προχωρώντας παρακάτω. Ποιος είμαι? Η αλήθεια, επειδή όταν μιλάτε, προηγουμένως μιλάγατε για ψέματα. Τώρα που σας αραδιάζουμε τις αλήθειες, μιλάτε ότι έχω χάσει τον έλεγχο. Το διαχειριστικό έλεγχο, στοχοποιήσατε μία παράταξη. Δεν συμπεριλάβατε μόνο μία οχταετία, δεν συμπεριλάβατε άλλες περιόδους. Είναι γνωστό. Εσείς. Ναι, εσείς κύριε Σελέκο, πολιτικά πήρατε την απόφαση. Τοποθετείτε μετά. Όλοι λένε ψέματα, μόνο εσείς λέτε την αλήθεια. Θα απαντήσω κι εγώ μετά. Όταν πάρετε το λόγο θα απαντήσετε. Τελείωσε το μονοπόλιο της κοινωνικής ευαισθησίας. Κάπου εδώ τελειώνει. Λοιπόν, είμαι ο Θεοφίλης ο Απόστολος, πρώην Αντιδήμαρχος Οικονομικών, ηλεκτρονικής διακυβέρνησης. Είμαι γέννημα Θρέμα Δασιώτης. Έχω τρέξει τα προγράμματα προληπτικών ελέγχων υγείας σε μαθητές σχολείων δημοτικών. Μπήκανε μέσα παιδίατροι, ορθοδοντικοί, καρδιολόγοι. Αυτό το πρόγραμμα το υπονομεύσαν άνθρωποι παλιοί αυτοδιοικητικοί όπως ο κύριος Τσατσαμπάς και ο κύριος Σελέκος, γιατί προερχόταν από την Ευρωπαϊκή Ένωση. Έχω τρέξει το σύστημα Euromat, ψηφιακός τρόπος προμήθειας καυσίμων και εξοικονόμησα κόστος και δρομολόγια με τον καράζ της καθαριότητας. Αυτό το καράζ ήρθε ο κύριος Ελέγχος μετά ως διοίκηση και το κατήργησε, γιατί ήταν, λέει, παράνομο. Μια παράταξη που έχει νόμο ως δίκαιο του εργάτη δεν είχε νόμο ως δίκαιο την εξοικονόμηση των χρημάτων των χαϊδαριωτών. Έχω τρέξει ευρωπαϊκά προγράμματα όπως η τέχνη και η διαπολιτισμικότητα. Έχω φέρει την εφαρμογή My Health, την ιστοσελίδα, για πρώτη φορά το 2013. Έχουμε τρέξει ένα τρισδιάστατο πολιτιστικό πόρταλ. Τρέξαμε τις δύο πεζογέφυρες, τότε ως πρώην αντιδήμαρχος Ούρμπακ. Ούτε αυτές μπόρεσαν να τελειώσουν στην ώρα τους. Αλλά πάνω απ' όλα, βλέπω ότι το Χαϊδάρι αυτή τη στιγμή πάσχει από μία πλευρά αυτόκλητων σωτήρων που έχουν αμετροεπείς υποσχέσεις, θα φέρουν το μετρό, θα κάνουν ποδηλατόδρομο στα κτής Καραμαγκιά, και απ' την άλλη την ίδια ώρα δεν μπορούμε να περπατήσουμε στα πεζοδρόμια. Το Χαϊδάρι, το κεντρικό, ακόμα και το κεντρικό, αλλά και οι γειτονιές πάσχουν από έλλειψη φωτισμού. Ο αθλητικός τομέας, τα παιδιά πολλές φορές δεν βρίσκουν διέξοδο να αθληθούν εδώ. Η συγκοινωνία είναι ένα καθημερινό μαρτύριο. Ο πολιτισμός, χάρη στις ηρωικές προσπάθειες των υπαλλήλων και όσων ανθρώπων ασχολούνται, αντέχει, κρατά. Άρα εμείς τι λέμε εδώ ενώπιον σας? Λέμε ότι οι μεγαλεπίβολες βαρύγδουπες υποσχέσεις κάπου εδώ τελειώνουν. Είμαστε η παράταξη του αυτονόητου και του βασικού. Τι θα κάνουμε? Την πρώτη πενταετία της καθημερινότητας θα έρθουμε και θα κάνουμε όσα δεν κάναν αυτονόητα οι διοικήσεις του χθες. 1. Καθαριότητα σε όλες τις γειτονιές του Χαϊδαρίου. Για πρώτη φορά θα καθιερώσουμε συστηματικό πλήσιμο των κάδων. Θα εντάξουμε τις παιδικές χαρές, τα αθλητικά κέντρα της στάσης δημόσιας συγκοινωνίας σε συστηματικούς βιολογικούς καθαρισμούς. Θα ψηφίσουμε ένα νέο σύγχρονο κανονισμό καθαριότητας, όπου οι κάδοι θα είναι πεδίο μικροεξυπηρετήσεων και ρουσφετιών. Θα προχωρήσουμε στο δεύτερο πυλώνα που είναι ο φωτισμός. Θα τοποθετήσουμε άμεσα έξυπνους φωτισμούς LED και όχι αυτούς τους μικρούς ισχύους, τα καντιλάκια που μπήκαν LED
Τους κρατάω Καραϊσκάκη. Θα πάμε στον αμέσως επόμενο πυλώνα που είναι η συγκοινωνία. Θα επεκτείνουμε τη συγκοινωνία σε όλο το Χαϊδάρι και θα απαιτήσουμε να έχει συχνή διέλευση με ηλεκτροκίνητα λεωφορεία. Θα μελετήσουμε τη δυνατότητα δημιουργίας σταθμού φόρτισης ηλεκτρικών αυτοκινήτων και ποδηλατόδρομου. Με διέκοψε όμως ο κύριος Ελέκος, ο οριόμενος με διέκοψε. Μπορούσα να πάρει μετά το λόγο. Θα μου δώσει ένα λεπτό να τελειώσω. Μη φωνάζετε από εκεί, λαϊκή συσπήρωση, μη φωνάζετε. Είστε μια ισχυρή μειοψηφία, στην κοινωνία, θα ακούτε και εμάς. Λοιπόν, περιμένετε. Εντάξει, αυτά λέτε, φτάσαμε 2023 και θέλετε να οδηγήσετε την πόλη στην απομόνωση. Δεν θα σας περάσει, θα με ακούσετε. Λοιπόν, κλείνω, πρέπει να κλείσω. Λοιπόν, καθαριότητα, φωτισμός, συγκοινωνία, δημιουργούμε υπόγειους χώρους στάθμευσης, καθιερώνουμε το μέτρο της ελεγχόμενης στάθμευσης, προχωράμε στον αθλητισμό που δεν είπαμε και κλείνω εδώ, καθιερώνουμε, μετατρέπουμε τα 2 ανοιχτά γήπεδα του Αθλητικού Κέντρου του Δάσους με ειδική χρήση τέντας σε κλειστά όπως ο Δήμος Γλυφάδας. Αλλά κυρίως, και κλείνω, αυτό εδώ πέρα, το Χαϊδάρι ψηλά βαν που για πρώτη φορά ήρθε και κάναμε πρωτοποριακό διάλογο και κάποιοι που δεν τους άρεσε μας καταγγείλαν στην ουσία την νομιμότητα, θα καθιερωθεί ως το επίσημο μέσο του Δημάρχου. Θα γυρνάμε τις γειτονιές, θα μιλάμε με τον κόσμο από πρώτο χέρι, γιατί δεν φοβόμαστε την αλήθεια και τον διάλογο. Να είστε καλά. Περιμένω, απαντήστε κύριε Σελέκο. Μισό λεπτό. Ο κύριος... κύριος Διονικό. Φτάνοντας στο τέλος, και εγώ θέλω να ευχαριστήσω για τη διοργάνωση. Να απολογηθώ για το έργο εδώ. Δεν έχει τελειώσει το έργο. Η πλατεία του Δάσους θα γίνει μια όμορφη πλατεία, όπως και πολλά άλλα έργα που δεν έχουν ολοκληρωθεί, άρα δεν είναι προεκλογικά. Και γι' αυτό καλώ τους δημότες να πάμε σταθερά μπροστά, από εκεί που ξεκινήσαμε. Και ξεκινήσαμε κι εμείς με πολλές δυσκολίες. Δεν θέλω να τις αναφέρω, δεν θέλω να μπω στη διαδικασία για το 19. Αναφέρθηκα για πεντάξεις, για διάφορες δυσκολίες. Τον κορονοϊό θέλω να τον επικαλεστώ όχι τόσο ως δυσκολία, αλλά να απαντήσω λίγο στην αδυναμία επαφής που είχαμε με τους δημότες, την οποία θέλαμε 2 χρόνια από τη μία, και από την άλλη στο πόσο ανταποκρίθηκε η κοινωνική μας υπηρεσία, και θέλω να δώσω συγχαρητήρια και στο προσωπικό της υπηρεσίας και στον αντιδήμαρχο, σε όλους όσοι δούλεψαν και στους άλλους τομείς, στα σχολεία, στην παιδεία. Νομίζω ότι σταθήκαμε στο ύψος των περιστάσεων σε δύσκολες εποχές και είχαμε 24ωρη επικοινωνία, δυνατότητα επικοινωνίας με δημότες οι οποίοι είχαν μέχρι και ψυχολογικά προβλήματα. Καταλαβαίνετε και οι επιπτώσεις αυτής της υγειονομικής κρίσης, της πρωτόγνωρης υγειονομικής κρίσης, ποιες ήτανε. Κάτι άλλο επίσης που έχει να κάνει με την επαφή. Καθιερώσαμε το γραφείο Δημότη. Είναι το γραφείο μόλις μπαίνουμε δεξιά, τόσο σε φυσικό επίπεδο όσο και σε ηλεκτρονικό. Κάθε αίτημα που μπαίνει στο γραφείο Δημότη, η πρόταση παίρνει μοναδικό αριθμό πρωτοκόλλου. Και έτσι λύσαμε το θέμα των τηλεφώνων, που πολλοί παίρνουν τηλέφωνο και μπορεί κάποιος ηθελημένα, φυσικά, ή επειδή μπορεί να έχει μια δουλειά εκείνη την ώρα, να μην μπορεί να σηκώσει το τηλέφωνο. Αυτά τα αιτήματα μπόρεσε η Δημοτική Αρχή και να τα παίρνει προσωπικά. Κάποια λύθηκαν, κάποια άλλα που δεν λύθηκαν, τουλάχιστον να ξέρει ο Δημότης την αιτιολογία που δεν λύθηκαν. Προχωράμε επίσης σταθερά σε κοινωνικές δομές. Δημιουργήθηκε μια πολύ σπουδαία κοινωνική δομή, το Χαϊδάρι Hub, που αφορούσε και αφορά πολλούς ευάλωτους συμπολίτες μας και θα συνεχίσει να εφαρμόζεται και στην επόμενη πενταετία χάρη στο πρόγραμμα της ΟΧΕ. Θα προχωρήσουμε σε δημοτικά ιατρεία, πάλι με επίκεντρο τον άνθρωπο. Τηλεϊατρική, νομίζω δεν θέλω να πω πάρα πολλά, γιατί υπάρχουν τα προγράμματα τα δικά μας, όλων των υποψηφίων, και εκεί ένα σχόλιο θέλω να κάνω. Μου κάνει εντύπωση κάποιοι υποψήφοι βάζουν τον ηλεκτροφωτισμό στο πρόγραμμά τους. Μα δεν ξέρουν ότι ο ηλεκτροφωτισμός ήδη υλοποιείται, ότι το Γενάρη όλοι οι στήλοι θα έχουν φωτισμό LED παντού σε όλο το Χαϊδάρι. Τι πρόταση δεν έχετε, δεν γνωρίζετε? Αν θέλετε να είσαστε Δημοτική Αρχή την επόμενη μέρα, δεν ξέρετε τι παραλαμβάνετε. Άρα τι προγραμματική σκέψη είναι αυτή? Αυτό υλοποιείται. Είναι σε υλοποίηση. Και μεμονωμένα με το σχιστό, μετά από 4 χρόνια προσπαθειών, γιατί δεν ήταν αλλαγές
Λάμπας, εκεί ήταν τεχνικό το θέμα, όπου από την πρώτη στιγμή δραστηριοποιηθήκαμε. Στη Φαβιέρ, που είναι αυτοτελής διαγωνισμός και από Δευτέρα μπαίνουν οι λάμπες, όλο το Χαϊδάρι θα έχει λάμπες LED. Και ένα μεγάλο θέμα, πραγματικά, γιατί αν βάλουμε στην κατάταξη των έργων, στην επικοινωνία με τον κόσμο, ακόμα και στις μετρήσεις που κάναμε όλα αυτά τα χρόνια, φωτισμός, καθαριότητα, που είναι μια διαρκής μάχη και έχει βελτιωθεί πάρα πολύ, αλλά είναι ένας διαρκής αγώνας που και εμείς το λέμε ότι επιδέχεται βελτίωσης και θέλουμε να βελτιωθεί και θα το κάνουμε. Οι κάδοι απολυμμένονται, όχι μόνο καθαρίζονται, ακολουθώ πολλές φορές το βράδυ το καθοπλητήριο που βγαίνει αργά το βράδυ, γι' αυτό δεν το βλέπουν οι δημότες, και πολλά άλλα τα οποία γίνονται. Οι αναπλάσεις, δείτε τις αναπλάσεις οι οποίες γίνονται, τα πεζοδρόμια που λένε οι δημότες, τα πεζοδρόμια και η άσφαλτος. Είμαστε στην ευχάριστη θέση αυτή τη στιγμή, μετά από πολλά χρόνια, την ερχόμενη εβδομάδα, να υπογράψουμε τις ασφαλτοστρώσεις που αφορούν κυρίως το δάσος Χαϊδαρίου και το άνω δάσος, 2,5 εκατομμύριων ευρώ. Και είναι μόνο η αρχή. Είναι μόνο η αρχή. Το ξέραμε και πριν ότι ήταν το μεγάλο μας πρόβλημα. Δεν βρίσκαμε πόρους για να το κάνουμε. Βρήκαμε από το Ταμείο Ανάκαμψης και ήμασταν από τους πρώτους που υποβάλαμε. Και αυτό είναι μια επιτυχία. Τα πεζοδρόμια, συγκεκριμένο πρόγραμμα για όλο το Χαϊδάρι. Μπορείτε να διαβάσετε τις αναπλάσεις και αποκαταστάσεις πεζοδρομίων από τις αναπλάσεις που θα δημιουργηθούν στο κεντρικό Χαϊδάρι και φυσικά στο δάσος, που όπως είπαμε, το μεγάλο θέμα που μπαίνει στη Νέα Όχε είναι οι διαμορφώσεις και οι διαπλατύνσεις πεζοδρομίων, ώστε να είναι μια συνολική ενότητα όλο αυτό. Και φυσικά οι αποκαταστάσεις. Κλείνοντας, επειδή θέλω να πω κάτι προσωπικό, αυτή η βούληση που ασχολούμαι με τα κοινά έχει κάτι οραματικό. Θέλω το Χαϊδάρι όντως να πρωταγωνιστεί σε όλη τη Δυτική Αθήνα, σε όλη την Αττική, σε όλη την Ελλάδα. Να ακουγόμαστε θετικά. Θέλουμε να είναι επισκέψιμος χώρος και είμαστε η μόνη περιοχή στο Χαϊδάρι, το Χαϊδάρι που μπορούμε, έχουμε τοπονύμια, θα τα αξιοποιήσουμε με τη Μονή Δαφνίου, το τουριστικό, που είμαστε σε συζητήσεις να βγει διαγωνισμός, γιατί αυτή τη στιγμή είναι στον αέρα. Το μπλοκ 15 που καταφέραμε για την ανεξάρτητη δίωδο. Το παλατάκι που τελειώνει με τις 4 εποχές του Γίζη, ένα διαφορετικό έργο. Ο βοτανικός με τη συνεργασία που επιδιώκουμε να έχουμε. Και φυσικά το ιερό της Αφέας που υπήρχε από την εφορία μια πολύ ωραία εκδήλωση την προηγούμενη εβδομάδα. Θέλουμε πέρα από την καθημερινότητα το Χαϊδάρι να πρωταγωνιστεί σε όλη την Ελλάδα. Και αυτό θα κάνουμε την επόμενη θητεία με πάρα πολύ καλή ομάδα, καλύτερη από πριν. Να είστε καλά, ευχαριστώ πολύ. Το λόγο έχει ο κύριος Πίτσος. Λοιπόν, επειδή έχετε κουραστεί περισσότερο, θα προσπαθήσω να είμαι πολύ σύντομος. Λοιπόν, εμείς την επόμενη πενταετία δεν θα φέρουμε το μετρό στο Χαϊδάρι, δεν θα λύσουμε όλο το κυκλοφοριακό θέμα, δεν θα υπογειοποιήσουμε τη Λεωφόρο Αθηνών, γενικά δεν θα υποσχεθούμε πράγματα απλά για να υποσχεθούμε. Υποσχόμαστε ότι θα δουλέψουμε να αλλάξουμε την κατάσταση της πόλης. Λοιπόν, οι επιλογές είναι δύο. Απ' τη μία είναι ο Άρης, ο Μιχάλης, ο Βαγγέλης και ο Αποστόλης. 4 άνθρωποι οι οποίοι έχουν συμμετάσχει σε όλες τις διοικήσεις των τελευταίων 20 ετών. Ειλικρινά, αν είστε ικανοποιημένοι με αυτό που βλέπετε στο Χαϊδάρι, αν θεωρείτε ότι ο Δήμος μας είναι στην κατάσταση που μας αξίζει, παρακαλώ πολύ να ψηφίσετε. Αν όμως θέλετε να αλλάξουμε την κατάσταση, αν θέλετε να κάνουμε το Χαϊδάρι για όλους, η λύση είναι μία. Να στηριχτεί το ψηφοδέλτιο των πολιτών σε δράση που έχει αξιόλογους συμπολίτες μας. Ο καθένας στον τομέα του. Λοιπόν, δεν θέλω να μακρηγορήσω άλλο. Καλή δύναμη σε όλους, γιατί δεν μας αξίζει αυτό το Χαϊδάρι, πρέπει να το αλλάξουμε. Λοιπόν, κλείνοντας, θέλουμε να ευχαριστήσουμε όλους εσάς, όλους τους υποψηφίους. Ο Σύλλογος είναι πάντα ανοιχτός, όπως είπαμε, σε όλους, να μεταφέρει τα προβλήματα, να τα επικοινωνήσει και να προσπαθήσει να κάνει ό,τι μπορεί για τη βελτίωση όλων μας. Είμαστε ανοιχτοί στο Facebook, τα τηλέφωνά μας, όποτε θέλετε μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μας. Πραγματικά ευχαριστούμε όλους, καλό μεσημέρι, να είστε καλά, ευχαριστούμε πάρα πολύ.